Θάνατο, θάνατο, θάνατο πατήσας και της εντυπλήμασης ζωήν χαρισάμενος Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θάνατο, θάνατο πατήσας και της εντυπλήμασης ζωήν χαρισάμενος Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θάνατο, θάνατο πατήσας και της εντυπλήμασης ζωήν χαρισάμενος. Ανάστασιν Χριστού χαρισάμενη προσκυνήσουμε ένα Άγιον Κύριον Ιησούν τον μόνον αναμάρτων. Τον Σταυρό σου Χριστέ προσκυνούμε και την Αγία σου Ανάσταση μιλούμε και δοξάζουμε. Σίγαρη Θεός ημών εκτός ο άλλων ούτ είδαμε το όνομά σου ονομάζουμε. Δεύτε πάλι σε πιστή προσκυνήσουμε και του Χριστού Αγία Ανάσταση. Η δούγα ήρθε δια του Σταυρού χαρά ενώ το κόσμο για παντό ευλογούνται στον Κύριο Ιησού την Ανάσταση αυτού Σταυρών γάρι που μήνας διμάς θανάτω θάνατο μόλισε. Αναστάσεις ο Ιησούς από του τάφου καθώς προείπεν έδω και νυμήν την αιώνιον ζωή και μέγα έλεος. Ως Ανέστη εκ νεκρό Σάββαρα Βριώτη για την ανταπόκρισή του στο κάλεσμά μας για αυτή την ομιλία που θα είναι και τελευταία πριν το θέρος. Ο Γέρος Σάββας ανήκει στην Ιερά Μονή Μεγής της Λάβας του Αγίου Όρους. Πολλοί πατέρες, όπως ξέρετε, αγωνίζονται, αλλά λίγοι λένε τα πράγματα με το όνομά τους. Και γι' αυτό ο πατήρ Σάββας διώκεται. Διώκεται είτε από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, είτε από την Ιδιαιτερική του Αγίου Όρους, είτε από την Ιδιαιτέρα του Πατρίδα στην Κρήτη. Το ζήτημα που έχει ανακύψει με την μελλοντική υποτιθέμενη Πανορθόδοξο Σύνοδο τον Ιούνιο στην Κρήτη είναι υψής της σημασίας για την Ορθόδοξη παράδοσή μας και γι' αυτό, αν προσέξατε, και η προηγούμενη ομιλία ήταν αφιερωμένη σε αυτήν την υποτιθέμενη Σύνοδο από τον πατέρα Άγγελο Αγγελακόπουλο. Θα το βλέπετε βέβαια άλλωστε και στην εφημερίδα μας, τον Ορθόδοξο Τύπο, που το έχει αναδείξει ως πρώτο θέμα. Οι σκοτεινές δυνάμεις, όπως έλεγε ο ιδρυτής της Πανελληνίου Ορθόδοξου Ενώσεως και του Ορθόδοξου Τύπου Αρχιμαντρίτης Πατήρ Χαραλάμπους Βασιλόπουλος, έλεγε ότι εργάζονται ακάματα για να πετύχουν τον σκοπό τους. Γιατί εμείς πρέπει να κοιμόμαστε. Θα δώσουμε λόγο στο Θεό γι' αυτό. Προσωπικά λέω ότι ο Θεός να δώσει να μην γίνει αυτή η σύνοδος, πρώτον. Γιατί μόνο ο Πανορθόδοξος, όπως είπαμε, δεν θα είναι, αλλά και αν γίνει, να μην φτάσουμε σε σχίσμα, διότι αυτό θα είναι οδυνηρό για την πίστη μας. Ο αγώνας, όπως έλεγε ο πατήρ Χαραλάμπης, έλεγε γίνεται δια την Εκκλησία, υπό την Εκκλησία εντός της Εκκλησίας. Παρακαλώ τον πατέρα Σάββα να έρθει στο βήμα και επειδή η ομιλία αυτή θα ηχογραφηθεί, θερμή παράκληση να αποσυνδέσετε τα κινητά σας για να μην υπάρχει πρόβλημα. Ευχαριστώ πολύ. Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί Χριστό, αδελφοί, Χριστός Ανέστη. Με μεγάλη μας χαρά βρισκόμαστε πάλι κοντά σας, ανταποκρινόμενοι στην τιμητική σας πρόκληση, σπέβδοντας να ικανοποιήσουμε την παράκληση των αγαπητών συναγωνιστών, αδελφών μας και επομένων των μακαριστών αρχιμανδρητών Χαράλαμπο Βασιλόπουλου και Μάρκου Μανώλη, συμβάλλοντας και εμείς το κυριακό μας δίλεπτο στον αγώνα υπερπίστεως και πατρίδος που επί δεκαετίες τώρα δίνεται μέσω της ομολογιακής και μοναδικής στο είδος της εφημερίδος Ορθόδοξος Τύπος. Η σημερινή ομιλία είναι μια προσπάθεια ενημέρωσης των πιστών για το μείζον θέμα που απασχολεί τους απανταχού ευσεβείς Ορθοδόξους, τη λεγόμενη Μεγάλη και Αγία Σύνοδο. Και για να είμαστε ειλικρινείς, θα έπρεπε εν πρώτης οι επίσκοποι και οι ιερείς τους, η Ιερά Κοινότης και οι καθηγούμενοι των Ιερών Μονών καθηκόντως να ενημερώνουν συνεχώς και έγκαιρα το ευσεβές πλήρωμα των Ορθοδόξων Χριστιανών για ποιον λόγο προωθείται η Σύνοδος και το τι πρόκειται να ψηφίσουν. Πράγμα που εκτός φωτεινών εξαιρέσεων δεν γίνεται, διότι κατά τον προφητά Ναξ Δαβίδ εκεί έπεπεσε φόβος, ο ούκιν φόβος. Και ιδιαίτερα για την Εκκλησία της κατακόσμων πατρίδος μου Κρήτης, στην οποία θα διεξαρθεί και η Σύνοδος, και όχι μόνο δεν ενημερώνουν, αλλά και εγκομιάζουν τη Σύνοδο θεωρώντας την ευλογία για το νησί μας, παραβλέποντας όχι μόνο τις αντιδράσεις και διαμαρτυρίες του πιστού λαού, την επιστολή που έστειλε η Σύναξη των Ορθοδόξων Κρητών Χριστιανών, επιστολές που στέλνουν και που δεν πήραν φυσικά ποτέ απάντηση. Τώρα μάλιστα έμαθα ότι απαγορεύουν να μιλάνε εναντίον σε κάθε κληρικό και σε κάθε μοναχό. Τους στέλνουν μηνύματα. Αυτό μου το είπαν πριν από μία ώρα.
Κατά τα άλλα, δεν λαμβάνουν ούτε τα φυσικά σημεία, διότι από τότε που εξαγγέλθηκε πως η Σύνοδος ανάβει χώρες του Κολυμπάρη, η Δυτική Κρήτη τρέμει από τους σχεδόν καθημερινούς σεισμούς. Και μάλιστα την 25η Μαΐου έγινε και ο μεγαλύτερος. Αλλά αυτά τα θεωρούν δυσιδαιμονίες. Το αντίθετο μάλιστα, καθησυχάζουν το λαό και παραπληροφορούν το ποινιό τους με το να κάνουν ομιλητές που υποστηρίζουν τον οικουμενισμό και θολώνουν τα νερά. Έχουν αιρετικά φωνήματα, όπως ο πατήρ Βασίλος Γοντικάκης, και καλούν οικουμενιστές καθηγητές από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, όπως τον κύριο Γιάνγκου και Κεσελόπουλο. Τους Κατσολιέριδες, τους νέους εσφιγμενίτες από το Άγιον Όρος και διάφορους άλλους. Τα ανωτέρω μας τα είπαν Κρήτες που παρευρέθηκαν στις συνάξεις και που δεν έλεγαν όχι μόνο την αλήθεια, αλλά όπως είπαμε καθησυχάζουν και παραπληροφορούν. Έτσι καταδεικνύεται ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν συνταχθεί με τα αιρετικά φρονήματα του Πατριάρχου Βαρθολομαίου, καθώς όχι μόνο δεν τον ελέγχουν, αλλά συμφωνούν σε όλα αυτά που δημοσίως κηρύσσει και κυρίως που πράττει. Στην τελευταία εγκύκλιο της Ιεράς Συνόδου της Εκκλησίας της Κρήτης, ομολόγησαν ότι με αυτή τη σύνοδο πρέπει να αποδείξουμε την πιστότητά μας στη Μητέρα Εκκλησία, όχι στο Χριστό, καθώς και το βλάσιμο της σύνοδος πραγματοποιείται για να ενώσει το πλήρωμα της Εκκλησίας και να φανερώσει τη μοναδικότητα της μίας Αγίας Καθολικής και Αποστολικής Εκκλησίας και να δώσει μαρτυρία της Ορθοδοξίας στο σύγχρονο κόσμο. Δηλαδή, περιμέναμε τη Σύνοδο και τον κύριο Βαρθολομαίο να ενώσει το πλήρωμα της Εκκλησίας. Γιατί είμαστε διηρημένοι? Υπήρξε ποτέ η Εκκλησία, η Ορθόδοξος Εκκλησία, διηρημένη? Περιμέναμε τον Πατριάρχη να φανερώσει τη μοναδικότητα και να δώσει μαρτυρία στο σύγχρονο κόσμο για την Ορθοδοξία? Μα αυτός πράττει ακριβώς το αντίθετο. Δεχόμενος της κάθε λογής αιρέσεις ως οδούς σωτηρίας. Και αυτά δεν τα λέμε εμείς, τα λένε τα ίδια του τα λόγια. Κατά τα άλλα, οι ίδιοι διαδίδουν πως εμείς παραπληροφορούμε τον πιστό λαό, πως υβρίζουμε τον Πατριάρχη, πως φοβίζουμε τον λαό, είμαστε φανατικοί και ακραίοι. Μιλάμε για τον Αντίχριστο και την κάρτα του πολίτου, σπέρνοντας έτσι την τρομοκρατία και τον πανικό, και δεν έχουμε εκκλησιαστικό φρόνημα, αφού κατηγορούμε τον ομολογητή Πατριάρχη και το μαρτυρικό μας φανάρι που είναι το φως της Ορθοδόξου πιστεώς μας, αφού για αυτούς ο Πατριάρχης αναδεικνύει και διαδίδει την Ορθοδοξία. Αυτά φυσικά τα λένε για να καλύψουν την αφωνία τους και επειδή φοβούνται μην χάσουν τις θέσεις τους. Θα αποδείξουμε λοιπόν με τη χάρη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού και της Παναγίας ότι η λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδος είναι όχι απλώς μια προσπάθεια κατοχυρώσεως και αναγνωρίσεως της παρενέσεως του οικουμενισμού, αλλά κατοχύρωση και αναγνώριση. Η λεγόμενη λοιπόν Αγία και Μεγάλη Σύνοδος, η οποία γνωστόν πρόκειται να λάβει χώρα των προσοχείων στο Κολυμπάρι Χανίων, στην Ορθόδοξη Ακαδημία Κρήτης, στις 19 έκτου από 19 έκτου 2016 έως 26 έκτου 2016, με το παλαιό ημερολόγιο 6 έκτου 2016, αποτελεί το τελευταίο στάδιο του προγράμματος του διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού ή της θρησκευτικής παγκοσμιοποιήσεως της νέας τάξης πραγμάτων του Αντιχρίστου, η οποία γνωστόν επιδιώκει να υποτάξει ολόκληρη την ανθρωπότητα με τρία μεθοδευμένα σχέδια. Πρώτον, με μια παγκόσμια κυβέρνηση που ήδη ενεργείται και ας μην φαίνεται. Δεύτερον, με μια παγκόσμια οικονομία. Και τρίτον, με μια παγκόσμια θρησκεία. Η εφαρμογή αυτού του στόχου για μια παγκόσμια θρησκεία εγκαινιάστηκε πρώτα στον προτεσταντικό κόσμο με τη λεγόμενη Οικουμενική Κίνηση. Στον Ορθόδοξο κόσμο, η πρώτη απόφαση για τη σύγκληση της Αγίας και Μεγάλης Συνόδου λήφθηκε στο Πανορθόδοξο Συνέδριο Κωνσταντινούπολης το 1923 επί Πατριαρχίας Μελιτού Μεταξάκη και ενώ απουσίαζε η πλειοψηφία των τοπικών Ορθοδόξων Εκκλησιών. Τότε ξεκίνησε και η κατάρτιση του καταλόγου με τα θέματα της Συνόδου. Συζητήθηκε σε δεύτερη φάση στα πλαίσια της προκαταρκτικής Διορθοδόξου Επιτροπής του 1930 στο Άγιον Όρος και επανήλθε στο προσκήνιο από τον Πατριάρχη Κωνσταντινούπολης Αθηναγόρα Σπύρου το 1963. Τις τελευταίες δεκαετίες ασκήθηκε ισχυρή πίεση από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, ή μάλλον η πείνα από τη Μασονία και τους Φαγκολατίνους προς το Οικουμενικό Πατριαρχείο, για την πραγματοποίηση αυτής της συνόδου,
αφού αυτή εξυπηρετεί τα σχέδιά τους για εξαφάνιση της Ορθοδόξου Εκκλησίας, την αμέσως μετά ένωση όλων των λεγόμενων χριστιανικών εκκλησιών ή μάλλον αιρέσεων και κατόπιν όλων των θρησκείων για ανάδειξη της πανθρησκείας, της μία δηλαδή οικουμενικής θρησκείας με ένα Θεό για όλους, τον αναμενόμενο και προετοιμαζόμενο από αυτούς αντίχριστο. Όπως γνωρίζουμε πολύ καλά από την εκκλησιαστική ιστορία, η σύγκληση μιας συνόδου αφορά πρωτίστως στη θέσπιση και την στερέωση του δογμάτου της Εκκλησίας και την οριοθέτησή της από την αίρεση. Δηλαδή, η Εκκλησία θεωρεί ως καθήκοντες εκ των ουκ άνευ την καταπολέμηση κάθε αιρέσεως και την ορθοτόμηση του λόγου της αληθείας. Ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, μέγας διδάσκαλος και πατέρας της Εκκλησίας, τονίζει σαφώς ότι το να είναι πάντα τα εκτεθειμένα παρά αυτόν δόγματα και οι κανόνες ορθόδοξα, ευσεβή και σύμφωνα τις θείες γραφές, είτε σπλαβούσες οικουμενικές συνόδες. Και αύτη εστί τα αιώνια όρια, αέθετο οι πατέρες ημών και νόμοι, οι υπάρχοντες εις τον αιώνα, τους οποίους σύνοδοι οικουμενικέ και τοπικέ δια πνεύματος Αγίου εθέσπισαν. Αντί λοιπόν η μέλουσα σύνοδος να καταδικάσει τις υφιστάμενες και καθημερινώς δρόσες αιρέσεις, οι οποίες πλανούν τους πιστούς, επιδιώκει πρωτίστως να αναγνωρίσει την πανέρεση κατά τον Άγιο Ιωστίνο Πόποβιτς του συγκριτιστικού διαχριστιανικού και διαθρησκιακού οικουμενισμού, όπως έπραξαν και οι παπικοί στη Δευτέρα Βατικάνια Σύνοδό τους το 1962-1965. Αυτό αποδεικνύεται από τα κατωτέρω. Πρώτον, το προσυνοδικό κείμενο της συνάξεως των προπαθημένων, το οποίο παραπέμπεται προς υιοθέτηση από τις αυτοκέφαλες Ορθόδοξες Εκκλησίες στη λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο στο άρθρο 6 με τίτλο «Σχέσεις της Ορθοδόξης Εκκλησίας προς το λοιπόν χριστιανικό κόσμο», αναγνωρίζει ότι οι παπικοί και οι προτεστάντες δεν είναι αιρετικοί, αλλά εντάσσονται στη μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία του Συμβόλου της Πίστεως Νικαίας Κωνσταντινούπολεως, υπερτονίζοντας την ιστορικότητά τους ως εκκλησίες και παραβλέποντας σκανδαλωδώς την αίρεσή τους, λέγοντας ότι η Ορθόδοξη Εκκλησία αναγνωρίζει την ιστορική ύπαρξη άλλων χριστιανικών εκκλησιών και ομολογιών μη ευρισκομένων εν κοινωνία μεταυτής. Παραβλέποντας έτσι την δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας, έστω και αν η 8η Οικουμενική Σύνοδος επί Πατριάρχου Μεγάλου Φωτίου το 1879-1880 και με τις ψήφους τότε των αντιπροσώπων του Πάπα της Δύσεως είχε καταδικάσει το αιρετικό Φιλιόκβε και εκ του Υιού, δηλαδή την εκπόρευση του Υιού, του Αγίου Πνεύματος. Έτσι προσβάλλεται το εκκλησιολογικό δόγμα της Εκκλησίας και δημιουργείται εκκλησιολογική αίρεση. Διότι η Εκκλησία οριοθετείται από τα δόγματα της πίστεως και ταυτίζεται με τους πραγματικά πιστούς, τους αποτελούντας το σώμα του Χριστού με κεφαλή αυτόν τον ίδιο τον Σωτήρα, μέσω της ακριβούς Ορθοδόξου πίστεως, καθώς επίσης και της ορθής και μη παραποιημένης πνευματικής ζωής και της εν μετανοία συμμετοχή τους στα μυστήρια της Αγίας μας Εκκλησίας. Δεύτερον, το ίδιο προσυνολικό κείμενο αναγνωρίζει το Παγκόσμιο Συμβούλιο των Εκκλησιών ή ακριβέστερα αιρέσεων, όπως έλεγε και ο έγνωστος καθηγητής Κωνσταντίνος Μωρατίδης, το οποίο είχε ιδρυθεί το 1948 από την ένταξη πραγμάτων για να εξυπηρετήσει τους σκοπούς της θρησκευτικής παγκοσμιοποιήσεως, δηλαδή την παγκόσμια θρησκεία του Αντιχρίστου. Το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών αρχικά είχε ως σκοπός του τον συγκριτιστικό διαχριστιανικό οικουμενισμό, ενώ στη συνέχεια, τις τελευταίες δεκαετίες, διεύρυνε τις επιδιώξεις του και στην προώθηση του συγκριτιστικού διαθρησκειακού οικουμενισμού. Αναγνωρίζεται τα διάφορα κείμενα του PCE ως δεσμευτικά για τη Μεγάλη Σύνοδο και την Ορθόδοξη Εκκλησία. Τα κείμενα αυτά, όπως αναφέρει ο καθηγητής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης κ. Δημήτριος Ελεγκίδης, είναι μετέωρα. Τα διαχειρίζονταν κάποιοι αντιπρόσωποι οι οποίοι είπαν τις απόψεις τους, υπέγραψαν τα κείμενα εξ ονόματι των τοπικών βέβαια εκκλησιών, πλην όμως οι ιεράρχοι των εκκλησιών δεν είχαν ιδέα ποιες ήταν οι αποφάσεις των αντιπροσώπων τους. Αυτό σημαίνει ότι το εν λόγω προσυνολικό κείμενο προσβάλλει και το σωτηριολογικό δόγμα,
της Εκκλησίας, κατά το οποίο μόνο μέσα στην αληθινή Ορθόδοξη Εκκλησία, κατά την ανωτέρω έννοια, ο πραγματικός πιστός, δια του ελέους της Θείας Χάριτος και των ακτίστων ενεργειών του Αγίου Τριαδικού Θεού, επιτυγχάνει τη σωτηρία του και συγκεκριμένα έχει τη θέα του θεανδρικού προσώπου του Χριστού και την εξ αυτής ατελεύτητη θεογνωσία και μακαριότητα. Διότι το ίδιο προσυνεδρικό κείμενο, αναγνωρίζοντας το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών, αποδέχεται την θεωρία ότι όλες οι εκκλησίες ή ακριβέστερα αιρέσεις και όλα τα θρησκεύματα κατά την πρόσφατη διεύρυνσή του σώζουν ή κατά τη δική του νοοτροπία οδηγούν αορίστως και σοφιστικώς στην ίδια υπερβατική πραγματικότητα, ultimate reality, νεοεποχήτικος καθαρά όρος, η οποία περιλαμβάνει όλους τους ψευδοθεούς και τα ψευδοσεβάσματά τους, τα οποία είναι δημιουργημένα κατά ανθρωπίνη επίνοια, υποβαλλωμένη υπό τον Σατανά. Η αναγνώριση, τρίτον, η αναγνώριση από τον λόγο προσυνοδικό κείμενο των παπικών ως δίθεν εκκλησία, οδηγεί αναπόφευκτα στο επόμενο στάδιο του εσφορικού συγκριτιστικού διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού, το οποίο είναι η συγκριτιστική ένωση των αυτοκεφάλων Ορθοδόξων Εκκλησιών με τους παπικούς μέσω του επακόλουθου κοινού ποτηρίου και της υποταγής αυτών στο πρωτή εξουσίας και το αλάθητο του αιρεσιάρχη Πάπα. Δηλαδή, στη μετατροπή των αυτοκεφάλων Ορθοδόξων Εκκλησιών σε νομικές. Αυτό σημαίνει τη δογματική και διοικητική υποταγή των αυτοκεφάλων Ορθοδόξων Εκκλησιών ως ουνητικών στον Πάπα με βάση τις επιδιώξεις του Βατικανού και τον κώδικα κανόνων των Ανατολικών Καθολικών Ουνητικών Εκκλησιών που εκδόθηκε από τον Πάπα Ιωάννη Παύλο II το 1990. Αυτός ο κώδικας προβλέπει τα εξής τέσσερα είδη ουνητικών εκκλησιών ιδίου δικαίου, sui generis, στα οποία θα υποταχθούν οι Ορθόδοξες Εκκλησίες. Πρώτον, οι Πατριαρχικές Εκκλησίες ιδίου δικαίου, εδώ θα υπαχθούν όσες Ορθόδοξες Εκκλησίες είναι Πατριαρχία. Δεύτερον, Αρχιεπισκοπικές Εκκλησίες ιδίου δικαίου, εδώ θα υπαχθούν όσες Εκκλησίες δεν είναι Πατριαρχία. Τρίτον, Μητροπολιτικές Εκκλησίες ιδίου δικαίου. Και τέταρτον, άλλες εκκλησίες ιδίου δικαίου. Αυτά λέγονται, συμπεριλαμβάνονται στους κανόνες 55, 511 και 155 του ιδίου κανόνα. Τέταρτον, το Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως ως προεδρεύος στη σύναξη των προκαθημένων απέριψε αυθαίρετα και δεν προώθησε στη λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο την πρόταση της Σερβικής Ορθόδοξης Εκκλησίας του έτους 2015 για την τυπική αναγνώριση της Συνόδου επί Πατριάρχου Μεγάλου Φωτίου ως 8ης Οικουμενικής, η οποία καταδίκασε το Φιλιόγδε και το Πατρικό Πρωτίον Εξουσίας και τη Συνόδου επί Αγίου Γρηγορίου του Παναμά ως 9ης Οικουμενικής το 1351, η οποία καταδίκασε τη λατινική κακοδοξία ότι η Θεία Χάρις είναι χτιστή. Η ησυχαστική θεολογία του Αγίου Γρηγορίου Παναμά του Αγιορείτου έχει κεφαλαιώδη σημασία για την Ορθόδοξη θεολογία, δια τούτο και μισείται θανάσιμα υπό το παπικό. Η αυθαίρετη λοιπόν αυτή απόρριψη σηματοδοτεί σαφώς τον προσανατολισμό της λεγόμενης Αγίας και Μεγάλου Συνόδου. Όχι προς την Ορθοδοξία, αλλά προς την πανέρεση του Οικουμενισμού, η οποία αποδομεί την Ορθόδοξη θεολογία μέσω της νομιμοποίησης όλων των αιρέσεων. Πέμπτον, ενώ στην παράδοση της Εκκλησίας, οι Άγιες και Μεγάλες Σύνοδοι ή Οικουμενικές Σύνοδοι συγκαλούνταν με αντιπροσωπείες των αυτοκεφάλων Ορθοδόξων Εκκλησιών, όπου ψήφιζαν όλοι οι συνοδικοί αρχιερείς δυνάμει της ισότητος της επισκοπικής τους χειροτονίας, στη λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, σύμφωνα με τον κανονισμό της, τον οποίο υιοθέτησε η σύναξη δια των προκαθημένων τους, δεν ψηφίζουν όλοι οι συνοδικοί αρχιερείς, αλλά μόνον οι αυτοκέφαλες εκκλησίες διά των προκαθημένων τους. Δηλαδή, ενώ μέλη των συνόδων είναι όλοι οι επαρχιούχοι αρχιερείς, στη λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, μέλη είναι μόνον οι αυτοκέφαλες εκκλησίες. Πράγμα το οποίο αντίκειται πλήρως στην Ορθόδοξη Εκκλησιολογία και στο Ορθόδοξο Κανονικό Δίκαιο. Έκτον, ενώ οι αποφάσεις των Αγίων και Μεγάλων Συνόδων ή των Οικουμενικών Συνόδων
οι οποίες αφορούν σε θέματα πίστεως κατά την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία και το Ορθόδοξο Κανονικό Δίκαιο, πρέπει να έρχονται εις κρίση και να εγκρίνονται ή να απορρίπτονται τόσο από τους επαρχιούχους αρχιερείς, όσο και από το κλήρο, τους μοναχούς και τον Ορθόδοξο λαό. Κανονισμός της λεγόμενης Αγίας και Μεγάλης Συνόδου, αντιθέτως προς την Ορθόδοξη Εκκλησιολογία, καθιστά υποχρεωτικές και επιβάλλει τις αποφάσεις της Ελόγου Συνόδου για όλα τα μέλη της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Μάλιστα δε, προειδοποιεί ότι θα τιμωρήσει όλες τις τάξεις του χριστεπονίμου πληρώματος για την μη αποδοχή των αποφάσεών της. Τι ουτοτρόπως καταλύουν πλήρως την συνοδικότητα της Ορθοδόξης Εκκλησίας και εισάγουν μια νέα αποσελβιστική δικτακτορία άνευ προηγουμένου, και ενώ εξαίρουν τη συνοδικότητα. Με αυτόν τον τρόπο καταργούν το αγιοπνευματικό χάρισμα της διακρίσεως των πνευμάτων, το οποίο χαρίζεται σε κάθε αληθινά πιστό που έχει διέλθει από τα στάδια της καθάρσης των παθών, του φωτισμού και έχει αξιωθεί να λάβει την καταχάνη θέωση και το οποίο δίδεται σε όλα τα μέλη της Εκκλησίας και όχι μόνο στους επισκόπους. Δια τούτο όφιλε να κληθούν από την Πανορθόδοξο Σύνοδο ως μέλη της Συνόδου και κατεξιωμένα αγιοπνευματικά πρόσωπα από τον κλήρο, τον μοναχισμό και από τα πιστά λαϊκά μέλη της Εκκλησίας. Όπως πάντοτε γινόταν σε όλες τις συνόδους και κυρίως να ενσαρκωστεί και η φωνή των μοναχών και ιδιαιτέρως του Αγίου Όρους, οι οποίοι και κράτησαν την Ορθόδοξη πίστη μας ζωντανή. Η Ορθόδοξη εγκυρότητα όμως μια συνόδου, πρώτον εξαρτάται από την ορθότητα και την ορθοδοξότητα των δογμάτων της, καθώς μας λέγει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής. Εκείνας είδε Αγίας και εγκρίτου συνόδους, ο ευσεβής της Εκκλησίας κανόν, ας ορθότης δογμάτων έκρινε. Τέλος, για να θεωρηθεί μια σύνοδος όντως ορθόδοξη, θα πρέπει οι αποφάσεις της να γίνουν αποδεκτές όχι μόνο από τους ιεράρχες, αλλά και από όλο το ορθόδοξο πλήρωμα, όπως ευστόχως το ίδιο το Οικουμενικό Πατριαρχείο έχει διαχρονικώς θεσπίσει λέγοντας «Υπερασπιστής της θρησκείας εστί αυτό το σώμα της Εκκλησίας, είτε αυτός ο λαός, όσε σε θέλει το θρήσκευμα αυτού αιωνίως αμετάβλητον και ομοειδές των πατέρων αυτού». Εγκύκλειος 6 Μαΐου 1848. Στο 20ο άρθρο έβδομον, στο 20ο άρθρο υπονοείται ή μάλλον κατοχυρώνεται η βαπτισματική θεολογία ως βάση της ενότητος της Ορθοδόξου Εκκλησίας και των άλλων εκκλησιών και ομολογιών κατά αυτούς. Έτσι με αυτόν τον τρόπο ανακαλείται εμέσως, πλην σαφώς, η απόφαση των Πατριαρχών του έτους 1756 με την οποία αποδεχόμαστε τους ετεροδόξους στην Ορθόδοξη Εκκλησία με βάπτισμα. Εμείς αγωνιζόμενοι να διατηρήσουμε μέσω της ακριβούς Ορθοδόξου πίστεώς μας τον οργανικό σύνδεσμό μας με την κεφαλή της Εκκλησίας, τον Θεάνθρωπο Κύριον ημών Ιησού Χριστό και επόμενη της Αγίας Πατράση, δεν θα αποδεχθούμε και θα απορρίψουμε εκ των υστέρων την λεγόμενη Αγία και Μεγάλη Σύνοδο πρώτον, αν η Ελόγος Σύνοδος δεν απορρίψει πλήρως το προσυνοδικό κείμενο σχέσης της Ορθοδόξης Εκκλησίας με τον λοιπόν χριστιανικό κόσμο. Όχι επανεξέταση τροποποίηση, όπως πολλοί λέγουν, αλλά πλήρης απόρριψης. Στην Ορθοδοξία όλα είναι τακτοποιημένα και όλα έχουν τακτοποιηθεί από τους Αγίους Πατέρες. Δεν χρειαζόμαστε τους Νεοπατέρες να μας υποδείξουν τι πρέπει να γίνει βάσει της μεταπατερικής θεολογίας τύπου Ιγνατίου Δημητριάδος ή Χρυσοστόμου Καλαμάτας. Δεύτερον, αν δεν καταδικάσει την πανέρεση κατά τον Άγιο Στένο Πόποβιτς του εσφορικού συγκριτιστικού, διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού. Τρίτον, αν δεν αναγνωρίσει τις συνόδους επί Πατριάρχου Μεγάλου Φωτίου και Αγίου Γρηγόριου του Παναμά ως 8ης και 9ης αντιστοίχως, οι οποίες είναι ήδη αναγνωρισμένες στη συνείδηση του χριστεπονίμου πληρώματος. Τέταρτον, αν δεν ψηφίσουν τις αποφάσεις της λεγόμενης Αγίας και Μεγάλης Συνόδου όχι αυτοκέφαλες Ορθόδοξες Εκκλησίες δια των προκαθημένων τους όπως προβλέπει ο κανονισμός, αλλά όλοι οι συνοδικοί αρχιερείς αυτής όπως προβλέπει
η Ορθόδοξη Εκκλησιολογία και το Ορθόδοξο Κανονικό Δίκαιο. Πέμπτον, αν δεν αποσύρουν τον κανονισμό περί υποχρεωτικής αποδοχής εκ των υστέρων των αποφάσεων της Συνόδου από όλες τις τάξεις του χριστεπονίμου πληρώματος, προσβάλλοντας κατά αυτόν τον τρόπο το ορθόδοξο δογματικό και εκκλησιολογικό κριτήριό μας, το οποίο είναι ένα αναφέρετο δικαίωμα όλων των μέλων της Εκκλησίας. Έκτον, αν δεν αποσύρουν τα θέματα περί της νηστείας και του δευτέρου γάμου των κληρικών, τα οποία και μόνον που σκέφτηκαν να τα θέσουν, είναι ακόμα μια απόδειξη ότι η Λόγω Σύνοδο έχει σκοπό της την σταδιακή κατάρτιση της νηστείας, την αποβολή του ράσου από τους κληρικούς και γενικά την πλήρη κοσμικοποίηση κλήρου και λαού, μιμούμενη και σε αυτό τους παπικούς. Εκκλησία όμως, χωρίς άσκηση και σταυρικό βίο, δεν οδηγεί ποτέ στην Ανάσταση, αλλά στον πνευματικό θάνατο, φυγατεύοντας το Άγιο Πνεύμα και οδηγώντας την πλήρη κοσμίκευση, αυτό που πάθαν οι άλλες εκκλησίες για αυτούς. Έβδομον, να καταδικάσει την μεταπατερική και βαπτισματική θεολογία, καθώς και τη θεωρία των κλάδων, που αποδομούν το ορθόδοξο δόγμα και φρόνημα των πιστών ορθοδόξων χριστιανών. Όγδον, θα έπρεπε η Σύνοδος αυτή να ασχοληθεί κυρίως με το παλαιοημερολογιακό θέμα για να γίνει αποκατάσταση με τους δικαίους καναλιστέντες αδελφούς μας και ενωμένοι να καταδικάσουμε οτιδήποτε αντίχριστο προσπαθεί η νέα τάξη πραγμάτων να επιβάλλει παγκοσμίως. Αλλά εμείς βλέπουμε πως γίνεται ακριβώς το αντίθετο. Ως εκ τούτου, είμαστε υποχρεωμένοι και εμείς να εφαρμόσουμε τους ιερούς κανόνες της Εκκλησίας μας και ιδιαίτερα τον γνωστό 15ο κανόνα της Πρωτοδευτέρας Οικουμενικής Συνόδου, σύμφωνα με τον οποίο οφείλουμε να κάνουμε διακοπή της μνημονεύσεως όλων των ερετικών λατινοφρόνων φιλοενωτικών οικουμενισμών. Επομένως, κατά ανάγκη, θα διακόψουμε την διαμνημόνευση του ονόματός τους κατά την προσκομιδία από το Άγιο Δισκάριο, που συμβολίζει την Ορθόδοξη Εκκλησία, καθώς και την κοινωνία όλων όσων συμφωνούν και θα ακολουθήσουν συνειδητά αυτή την αίρεση. Με όλους αυτούς οι οποίοι καθίστανται πλέον αιρετικοί δια την Εκκλησία, δεν μπορούμε να έχουμε καμία εκκλησιαστική κοινωνία, έως ότου δημοσίως μετανοήσουν και αποκηρύξουν την αίρεση του οικουμενισμού, καθώς θα ορίσει η Ορθόδοξος Εκκλησία δια Συνόδου. Οι ιεροί κανόνες της Εκκλησίας μας έχουν οικουμενικό, διαχρονικό και αιώνιον κύρος. Και ούτε μία σύνοδος, πατριάρχης ή επίσκοπος δύναται να τους ακυρώσουν. Σύμφωνα με αυτούς, ή της ακοινωνεί το κάνε νίκο, συνεύξητε, ούτως αφοριζέστο, κανόν 10ος των Αγίων Αποστόλων. Επίσης, επίσκοπος ή πρεσβύτερος ή διάκονος αιρετική συνευξάμενος, μόνον αφοριζέστο, ή δε επέτρεψε αυτής ως κληρική συνεργή σε τι καθερίστο. Κανόν 45ος των Αγίων Αποστόλων. Μόνο από αυτούς τους δύο κανόνες που επισημαίνουμε, ας αναλογιστεί κάθε επίσκοπος, κληρικός, μοναχός και λαϊκός, πόση ακρίβεια οφείλουμε όλοι μας να έχουμε στην εφαρμογή των ιερών κανόνων. Οι ιεροί κανόνες είναι οι ασφαλιστικές δικλείδες Εκκλησίας και ως διαχρονικοί. Δεν είναι πρέπον κάθε φορά που παραβιάζονται να γίνεται και νέα σύνοδος δια να εφαρμοστούν υπό τον Χριστό. Στο Άγιον Όρος έχουμε τη διαχρονική και αγιοπνευματική παράδοση ως ιερά παρακαταθήκη των οσίων αγιορετών πατέρων και των γερόντων μας, εκ των οποίων διδασκόμεθα ότι ο Σάκης υπάρχει αίρεση ή διδάσκεται αίρεση στην Εκκλησία, πρέπει να προχωρούμε στη διακοπή μνημοσύνου όλων εκείνων που πρεσβεύουν την αίρεση ή και ή από φόβο και δειλία ακολουθούν αιρετικούς επισκόπους και δεν διακόπτουν το μνημόσυνό τους εν της μυστηρίης. Υπενθυμίζουμε ότι το Άγιον Όρος από το 1924 έως το 1974 είχε διακόψει την μνημόνευση του Πατριάρχου, πρώτον λόγω της εισαγωγής και της καινοτομίας του και της αλλαγής του ημερολογίου και δεύτερον λόγω της άρσεως των αναθεμάτων επί Πατριαρχίας Αθηναγόρου. Η Ιερά Κοινότη σε διπλή έκτακτη Ιερά Σύναξη αποφάσισε σχετικώς με το θέμα. Επαφίεται εις την συνείδηση νεκάστης μονής η διαμνημόνευση στο ονόματος του Οικουμενικού Πατριάρχου. 52η Συνεδρία Εκτάκτου Διπλής Ιεράς Συνάξεως
13 Νοεμβρίου 1971. Το δικαίωμα λοιπόν της διακοπής μνημοσύνου εκτός από τους ιερούς κανόνες μας το παρέχει και η ίδια η ανακοινώτης. Ακολουθούσα την παράδοση του ιερού ημιτόπου. Είναι όμως ποτέ δυνατόν να υπάρχει ιερά μονή και μοναχός που να μην έχει ορθόδοξη συνείδηση και ευαισθησία? Είναι δυνατόν να υπάρξει μοναχός ή κληρικός που θα ακολουθήσει συνειδητά αυτή την ψευδοσύνοδο? Η διακοπή του μνημοσύνου γίνεται εις ένδειξη διαμαρτυρίας με απότερο σκοπό την καταδίκη της αιρέσεως και την καθαίρεση των ερητικών επισκόπων εάν δεν μετανοήσουν. Εμείς ως αγιορείτες πατέρες και ως πιστά μέλη της Εκκλησίας δηλώνουμε ότι δεν έχουμε καμία σχέση με ακρότητες ή με φανατισμούς που μας κατηγορούν, αλλά επόμενοι της Αγίας Πατράσης και συστοιχούμενοι στην διαχρονική αγιορητική παράδοση την σφραγιστήσαν με το αίμα τόσων Αγίων Οσιομαρτύρων, επιθυμούμε με τον οφειλόμενο σεβασμό να προετοιμάσουμε και να επιστήσουμε την προσοχή στο χριστεπώνυμο πλήρωμα σχετικά με το θέμα αυτό. Θεωρούμε τούτο ως οφειλόμενο καθήκον μας έναντι των Αγίων Οσιομαρτύρων και της Ιεράς Παραδόσεώς μας και έναντι των γερόντων μας που αυτοί μας διδάξαν αυτά. Θα σταματήσουμε λοιπόν επισήμως και εμείς την διαμνημόνευση του Οικουμενικού Πατριάρχη και όπως είπαμε παραπάνω και όλων όσων εκείνων των επισκόπων, κληρικών και λοιπόν θα υπογράψουν και θα ακολουθήσουν αυτήν τη ληστρική σύνοδο. Δεν επιθυμούμε ποτέ να ακολουθήσουμε μια εκοσμικευμένη εκκλησία, διότι μια τιάφτη πανορθόδοξο σύνοδος, η οποία θα παρέχει εκκλησιαστικότητα στους αιρετικούς και νομιμοποίηση των αιρέσεων, ακυρώνει το σύμβολο της πίστεως, γκρεμίζει όλη την ορθόδοξη εκκλησιολογία και αντισάγει μια εκκοσμικευμένη εκκλησία. Μια όμως εκκοσμικευμένη εκκλησία, όπως γνωρίζουμε, δεν δύναται να παράσχει σωτηρία σε όσους θα την ακολουθήσουν. Μήπως το Βατικανό και ο Παπισμός και όλες οι άλλες πανσπερμίες των Προτεσταντών κλπ. Δεν είναι εκκοσμικευμένες εκκλησίες? Η Εκκλησία του Χριστού ούτε σχίζεται ούτε διαιρείται, όπως πιστεύει ο Πατριάρχης μας Βαρθολομαίος, με την αιρετική του θεωρία περί διηρημένης Εκκλησίας, και ούτε έχει ανάγκη η Εκκλησία από τους οικουμενιστές για να την ενώσουν. Η Εκκλησία δεν διαιρείται ποτέ, γιατί είναι ο ίδιος ο Χριστός ως κεφαλής της, ώστε είναι πάντοτε ενωμένος με το σώμα του. Οι αιρετικοί αποκόβονται από την άμελο Εκκλησία. Εάν μην της μείνενε μη, ευληθεί έξω στο κλίμα και εξηράνθη και συνάγωση αυτά και εισπύρ βάλωση και καίεται. Διότι ο τρόπος, μια διάφτη σύνοδος, η οποία θα αναγνωρίσει ως εκκλησία στους αιρετικούς, πάβει να είναι σύνοδος και αποβαίνει ληστρική, αιρετική και ψευδοσύνοδος. Όσοι την υπογράψουν και όσοι την αποδεχθούν, θα καταδικαστούν ως έσχατοι αιρετικοί χείρονες πάντων των προγενεστέρων. Εν τη φοβερά εκείνη η μέρα της κρίσεως, η έκπτωσή τους θα είναι πιο φοβερή και από την πτώση του Ιούδα, του Αρίου και του Πάπα, διότι αυτοί δεν γνώριζαν καλά ποιον υμνούντο, ήγαν έγνωσαν ούκα τον Κύριο της δόξης εστάβρωσαν. Οι σημερινοί οικουμενιστές και κυρίως οι πρωτοστατούντες γνωρίζουν πολύ καλά ποιον σταυρώνουν, τον Αναστάντα Κύριο της δόξης δια της πανερέσεως του οικουμενισμού. Η σημερινή εκκλησιαστική κατάσταση είναι όσο ποτέ άλλοτε κρίσιμη. Όλα είναι πιθανά και πρέπει όλοι μας να είμαστε έτοιμοι για όλα. Όπως φαίνεται, αν επιτρέψει ο Θεός, θα ζήσουμε για άλλη μια φορά μια νέα Φεράρα Φροντεντία με όλες τις πνευματικές και εθνικές συμφορές που θα επακολουθήσουν λόγω της προδοσίας της πίστεως. Εμείς ευχόμεθα όλοι μας να σταθούμε αντάξει των περιστάσεων και με τη χάρη του Χριστού και της Παναγίας μας να ομολογήσουμε την ορθόδοξο πίστη μας μέχρι και αίματος εάν χρειαστεί. Ευχόμεθα η χάρη του Αγίου Τριαδικού Θεού, διαπρεσβειών της εφόρου του Αγιονίμου Όρους Υπεραγίας Δεσπίνης ημών Θεοτόκου, να φωτίσει όλους εμάς και να προστατεύσει το χριστεπώνυμο πλήρωμα από την πλάνη του σατανά των εσχάτων χρόνων, που είναι η πανένεση του εσφορικού συγκλητιστικού διαχριστιανικού και διαθρησκειακού οικουμενισμού, και ακολουθώντας τους Αγίους Πατέρες της Εκκλησίας μας, να αναφωνήσουμε και να πράξουμε το λεχθέν
είπε του Ιωσήφ του Γριενίου, ου καρνισόμεθα σε φίλε Ορθοδοξία, ου ψευσόμεθα σε πατροπαράδοτο έδα. Εν σύ εγεννήθημεν, εν σύ ζώμεν και εν σύ κοιμηθισόμεθα. Είδε και καλέσει καιρό και μυριάκης υπε σου τεθνιξόμεθα. Αμήν. Αμήν. Αν θέλετε κάποιες ερωτήσεις, πιστεύω. Εμείς ως λαϊκοί που δεν συμφωνούμε με τα κομμουνιστικά ανοίγματα, γιατί υπερβαίνουν τις προσπάθειες που έκανε ο Άγιος Μάρκος Ευγενικός για να σώσει την Ορθοδοξία, τον οποίο δεν τον υπολογίζουν δυστυχώς οι κομμουνιστές. Τι μπορούμε να κάνουμε που δεν είμαστε. Υπάρχει αποτύχηση ή παράμονο στην Εκκλησία και απλώς, δεν ξέρω, διαμαρτυρία απλώς. Κοιτάξτε, πρώτης πρέπει να διαμαρτυρηθόμεθα στους επισκόπους, μας. Και εσείς τους δικούς σας επισκόπους και στους ιερείς. Να είσαστε πληροφορημένοι, να γνωρίζετε τι πρόκειται να γίνει, να γνωρίζετε τα θέματα της Συνόδου, τι πρόκειται να κάνουν, να είσαστε ενήμεροι πρώτο. Γιατί δεν μπορείτε να διαμαρτυρηθείτε αν δεν ξέρετε τι πρόκειται να γίνει. Αυτό είναι το πρώτο. Η διαμαρτυρία είναι το δεύτερο που πρέπει να κάνετε και στους επισκόπους σας, στους προϊσταμένους σας δηλαδή, και στους κληρικούς σας, εκεί που πάτε και εκκλησιάζεστε. Τρίτον, πρέπει να παρακολουθείτε τις εξελίξεις. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι θέμα σωτηριολογικό, είναι θέμα σωτηρίας της ψυχής σας. Δεν είναι κάτι απλό. Πάνε να ασκήσουμε την Εκκλησία με αυτά που θα αποφασίσουμε. Και εμείς θα πρέπει να πάρουμε μέρος. Είμαστε ο πιστός λαός του Θεού, ο εκλεκτός λαός του Θεού, ο νέος Ισραήλ. Όπως λέει και στο δοξαστικό του 15 Αυγούστου, σώσον Κύριε την νεολαία σου. Που πολλοί επίσκοποι λένε την νεολαία μας, η νεολαία είναι ο νέος λαός Ισραήλ. Έτσι. Είμαστε ο νέος Ισραηλιτικός λαός, η Ορθόδοξη. Και θα πρέπει να παρακολουθούνται συνεχώς εξελίξεις. Ποιοι επίσκοποι μιλάνε? Υπάρχουν επίσκοποι που μιλούν, που λένε την αλήθεια. Όπως ο Πυραιός, όπως ο Ναυπάκτων, όπως ο Κιθήρων και πολλοί άλλοι που θα τους αδικήσω, αλλά δεν τους πω. Και πολλοί τους κατηγορούν ότι είναι φανατικοί, ότι είναι φαναμεταμεριστές, ότι είναι κολλημένοι, ότι είναι Ταλιμπάν, ότι πρέπει να εξυγχρονιστούμε πάρα πολλά πράγματα. Θα πρέπει να ενημερώνεστε, να βλέπετε ποιοι είναι την αλήθεια, πώς τεκμηριώνετε τα πράγματα, να είστε ενήμεροι. Είναι θέμα σωτηρίας ψυχής και αυτό το πράγμα. Και το σημαντικότερο απ' όλα, αν θα γίνει αυτή η σύνοδος, αν επιτρέψει ο Θεός να γίνει, οι αποφάσεις που θα πάρθουν πρέπει να ξέρετε ποιες είναι και να ακολουθήσετε το υγιές νήμα της Εκκλησίας. Δεν πρόκειται η Εκκλησία του Χριστού, αυτά που λένε περί, είναι κινδυνολογίες, ότι κινδυνεύει η Εκκλησία, δεν κινδυνεύει. Εμείς κινδυνεύουμε. Αυτοί που λένε ότι εμείς κινδυνολογούμε, είναι κάτι το οποίο πρέπει οι άνθρωποι, δεν καταλαβαίνουν τι λένε. Δεν κινδυνολογούμε. Εμείς κινδυνεύουμε. Η Εκκλησία ποτέ δεν κινδύνευσε. Και πήρε σάβο κατά σχέση αυτή. Δεν πρόκειται η Εκκλησία να καταληθεί από κανέναν αιρετικό. Θα πάει μέχρι το τέλος του αιώνος, γιατί είναι ο ίδιος ο Χριστός η Εκκλησία. Οπότε θα πρέπει να είστε σε ευρύγωση, να ακούτε τους σωστούς ιεράρχες, αυτά που λένε, που είναι Ορθόδοξα, και να ακολουθήσουμε την Εκκλησία. Να μην αποσχιστούμε από την Εκκλησία ακολουθώντας νέες δοξασίες. Πολεμωμένη νικά και τα προτέρα καθίσταται. Έτσι, συμφωνώ απόλυτα. Θέλω να ρωτήσω για το θέμα των Ρώσων. Γιατί πιστεύετε υπέγραψε τα 30 σημεία με τον Πάπα ο Κύριλλος? Δηλαδή υπάρχει πολιτική συμφωνία, επειδή κάπου είδα ότι ο Πάπας είχε πάρει θέση υπέρ των βομβαρδισμών και τις επιθέσεις του ΙΣΙΣ και όλα αυτά, υπάρχει πολιτική συμφωνία μήπως με τον πρόεδρο Πούτιν, υπάρχει με την πολιτική ηγεσία, υπάρχει κάποια διγλωσία? Αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Δηλαδή πρέπει να είμαστε ενήμεροι το τι κάνουν, για το τι κάνουν οι άλλοι, το τι γίνεται ανά πάσα στιγμή. Κοιτάξτε να δείτε, σήμερα στην πολιτική εξουσία δεν ανεβαίνεις αν δεν είσαι δικός τους. Έχεις προσκυνήσει τη μασόνα, είσαι μασόνος, έχεις πάρει στη Λέσχη Βίντελμπεργκ και έχεις κάνει όλα τα απαραίτητα βήματα για να μπορέσεις να υποταχθείς και να εξυπηρετήσεις κάποιους σκοπούς. Δυστυχώς, όπως σας είπα προηγουμένως, υπάρχουν τρία βήματα που προσπαθούν να ολοκληρώσουν σε αυτή την προκειμένη περίοδο, περίσταση.
είναι στην πολιτική, στο θέμα της πολιτικής, να κάνουν μια παγκόσμια θρησκεία, μια παγκόσμια κυβέρνηση, στο θέμα της οικονομίας μια παγκόσμια οικονομία και στο θέμα της θρησκείας μια παγκόσμια θρησκεία. Λοιπόν, όλα αυτά τείνουν προς τα εκεί. Ό,τι γίνεται, γίνεται για αυτό το σκοπό. Γι' αυτό και προσπαθεί, γι' αυτό και υπογράφτηκαν αυτά τα 30 σημεία από τον Πατριάρχη Κύριλλο και από τον Πάπα, τα οποία πολλοί τα παρομοιάζουν με τα 30 αργύρια του Ιούδα. Διότι και στο 5ο άρθρο, στο 5ο σημείο, υπάρχει εκατέρωθεν αναγνώριση των μυστηρίων και της Παπικής Εκκλησίας από τους Ορθοδόξους και των Παπικών από την, για την Ορθόδοξη. Αυτοί δεν έχουν αποστολική διδοχή και δεν έχουν μυστήρια. Είναι αιρετική, αυτό δεν χρειάζεται να το αποδεικνύουμε συνέχεια, αλλά πρέπει να αποδείξουμε τώρα ότι αυτοί είναι αιρετικοί και ότι εμείς δεν είμαστε με αυτά που λέμε. Λοιπόν, είναι όλα παιχνίδια της πολιτικής και αποσκοπούν σε αυτά τα τρία, να γίνει μια παγκόσμια θρησκεία για να προετοιμάσουν το δρόμο του Αντιχρίστου. Και κάτι άλλο, συγγνώμη, γιατί το Άγιο Όρος, τα μεγάλα μοναστήρια που συζητήσαμε προηγουμένως, δεν παίρνουν κάθε τη θέση και τους καπελώνει και δέχονται ότι τους λέει ο Βαρθολομαίος. Το Βατοπέδιο, όπως μου είπατε, είναι γης της Λαύρας και όλα αυτά, γιατί. Κοιτάξτε, τώρα ευτυχώς έβγαλε μια ανακοίνωση του Ιερά Κοινότης, μια, εντάξει, δεν είναι ομολογιακή, αλλά είναι μια ανακοίνωση η οποία αντιτίθεται στην Σύνοδο. Να δούμε τι θα πράξουν τελικά. Να περιμένουμε, μην βιαζόμαστε. Αν θα γίνει δηλαδή, αν τα μετόχια, γιατί εγώ αυτή τη στιγμή επικοινωνώ στο μετόχι στην Καλαμάτα, τη Μεγίση Λάβρα. Mm. Αν θα κόψουν το μνημόσυνο του Πατριάρχη ή όχι. Δεν νομίζω να το κόψουν, αλλά θα δούμε. Δεν έχω αυτή την εντύπωση, αλλά θα δούμε. Ας μην είμαστε αρνητικοί, ας είμαστε αισιόδοξοι, αλλά εγώ δεν έχω αυτή την εντύπωση. Θα περιμένουμε να δούμε, μην προδικάζουμε. Τους αναγνωρίζει σαν εκκλησία. Τους αναγνωρίζει, ενώ ξεκινάει πολύ ωραία και λέει ότι μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία είναι Ορθόδοξη Εκκλησία, στη συνέχεια τα γυρίζει και λέει ότι αναγνωρίζουν την ιστορική ύπαρξη άλλων εκκλησιών μη ευρισκομένων εν κοινωνία με την Ορθόδοξη Εκκλησία. Οπότε φάσκουν και αντιφάσκουν. Ενώ στην αρχή το λέει έτσι, μετά το γυρίζει. Ναι. Γίνεται η Σύνοδος. Και πάω στην Εκκλησία την Κυριακή. Έχω βγει αποτελέσματα. Τι κάνω όταν θα έρθει το κήρυγμα? Κοιτάξτε. Φεύγω, φωνάζω, υποχωρώ. Θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί σε αυτό το θέμα. Εμείς είπαμε ότι θα διακόψουμε κάθε κοινωνία με αυτούς που θα συνταχθούν με τη Σύνοδο. Αλλά θα πρέπει να περιμένουμε. Δεν θα πρέπει να βιαστούμε την επόμενη μέρα τη Συνόδου να κόψουμε. Θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε τι αποφάσισε η Σύνοδο. Αν γίνει κήρυγμα υπέρ τη Συνόδου. Θα πρέπει να δούμε τι αποφάσισε η Σύνοδο. Καλή ερώτηση. Πρώτον. Δεύτερον, θα πρέπει να δούμε ποιοι θα μιλήσουν. Και οι επίσκοποι, γιατί τον πρώτο λόγο τον έχουν οι επίσκοποι. Δεν θα πρέπει να μιλήσουμε εμείς. Εμείς, σαν Ορθόδοξοι Χριστιανοί, έχουμε λόγο και μπορούμε να μιλάμε. Και εμένα μου απαγορεύουν να μιλάω και μου λένε μην μιλάς, μην πηγαίνεις σε ομιλίες, μην κάνεις ομιλίες, μην εμφανίζεσαι. Γιατί? Είμαστε αγιορείτες μοναχοί, είμαστε ορθόδοξοι, ελεύθεροι άνθρωποι στο κάτω-κάτω και έχουμε το δικαίωμα να ομολογούμε την πίστη μας, έμπρος στον ανθρώπο. Αλλά όμως θα πρέπει να δούμε πρώτα οι επίσκοποι τι θα πούνε. Πρώτα θα δούμε τι θα αποφασίσουν στη Σύνοδο. Δεύτερον, θα περιμένουμε τους επισκόπους της Ελλαδικής Εκκλησίας και των άλλων εκκλησιών και των Πατριαρχείων να δούμε τι θα πούνε και με ποιους θα συνταχθούν. Είναι σημαντικό αυτό. Δεν μπορούμε να πούμε εμείς τι θα κάνουμε. Θα δούμε και οι ιερείς τι θα πούν. Μοναχοί. Και μετά θα ακολουθήσουμε αυτούς που θα κρατήσουν την πίστη μας ακέραιη και χωρίς να έχουμε καμία καινοτομία στην πίστη. Αυτό θα κάνουμε. Θα γίνει αυτό, θα έχουμε φάει όμως κηρύγματα. Θα ακούσουμε. Πρέπει να κάτσω να τους ακούσω. Δεν χρειάζεται να τους ακούσεις, αλλά είναι καλό. Είναι καλό να ακούμε και τις δύο πλευρές. Τι λέει ο ένας και τι λέει ο άλλος. Και θα ακολουθήσουμε τους σωστούς. Εμείς δεν ξέρουμε ότι τόσα χρόνια στην Εκκλησία που είμαστε μέσα σε αμαρτίες και το ένα και το άλλο και θα μας πούνε αυτή τώρα τέτοια πράγματα. Εντάξει, ξέρουμε τι θα ακολουθήσουμε. Μην ξαναπάω λοιπόν στην Εκκλησία. Αλλά ας περιμένουμε τη Σύνοδο. Συγχωρήστε με, μην ξαναπάω στην Εκκλησία που πηγαίνω, να πηγαίνω στον Πειραιώς κατευθείαν. Να καθαρίσω το δωκάνο στο Θεό. Να ξέρω που πηγαίνω τουλάχιστον. Όπως είπατε προηγουμένως. Εμείς πάντως αυτό προτείνουμε στον κόσμο. Να μην βιαστούμε. Να δούμε τι θα αποφασίσουν στη Σύνοδο, τι θα ψηφίσουν, τι θα πούν οι επίσκοποι και μετά και εμείς θα συνταχτούμε με αυτούς που έχουν το ορθόδοξο πρόβλημα. Συγγνώμη, θα βρεθούμε
παλικάρια επίσκοποι, όπως ο πατήρ Αυγουστίνος Καλλιώτης, που διέκοψε το μνημόσυνο του Αθηνιάν Αγόρα, όταν έγιναν όλα αυτά που έγιναν τότε. Εμείς πιστεύουμε ότι θα βρεθούν. Μακάρι. Μακάρι. Θα ευχόμαστε. Θα βρεθούν. Δεν είμαστε μόνο εμείς, είμαστε ορθόδοξοι. Με φορές μου, εντάξει. Η διαρκή Ελλάδα είναι όσο εχθές που αποφάσισε. Έχει τόσους μητροπόλητες. Η πλειοψηφία αποφάσισε να πάνε πάνω. Που λέγαμε πριν εμείς ότι υπήρχε πρόβλημα να μην παίρνει ένας επίσκοπος από την Χαλκιδική και μάλιστα πρώτα και μόνος του προηγούμενου δεύτερου και μας μένει εδώ πέρα. Πρώτα απ' όλα. Αποφάσισε να πάνε. Υπήρχε ένταση πριν. Τώρα ευτυχώς ο Ιερόνυμος γυρνάει με την κατάσταση και πρέπει να πάνε. Και πρέπει να μιλήσουμε. Εσείς ανάγκη ο χώρο. Η κοινότητα. Είδε σε επικοινωνία με τον Πατριάρχη, τον Βαρθολομαίο, έχετε συζητήσει στα θέματα, γνωρίζει ότι αντιδράτε και όλες οι εκκλησίες, όλες οι μητροπολίτες, οι οποιοδήποτε μητροπολίτες σε λάθο. Αν αντιδράτε σε αυτό το θέμα, και έχετε μιλήσει, σε έχει καλέσει ή εσείς τον Πατριάρχη, γιατί εσείς παίρνετε αμέσως θέση αρνητική, είπατε, δεν αυτό, όχι, είπατε σε κάποια που γράψατε εκεί πέρα, κατά την άποψή σας μπορεί να είναι σωστά. Αλλά είναι σίγουρα τα σωστά αυτά. Και γιατί όλα λένε οι μερικές σύνοδες είναι σωστά αυτά που είπε. Να το πω εμείς. Γιατί η Ορθόδοξη Εκκλησία να υπάρχει τέτοια μάχη. Και στην Παπτική Εκκλησία δεν υπάρχει. Γιατί μόνο η Ορθόδοξη τρόπο την Ορθόδοξη δεν τα βρίσκουν. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία εγώ το παράπονο αυτό. Γιατί στην Ορθόδοξη Εκκλησία οι Έλληνες, τι να πω, είμαστε τέτοιοι ακόμα. Γιατί δεν τα βρίσκουν. Και τα βρίσκουν οι άλλοι και κάνουν παιχνίδι μα και κάνουν τόσα πράγματα και τους βόλους. Δεν χρειάζεται να τα βρούμε. Όχι, δεν τα βρούμε. Η Εκκλησία του Χριστού. Δεν χρειάζεται να τα βρούμε. Να ακούσω και το... Κοιτάξτε να δείτε. Η Εκκλησία του Χριστού. Απόψη καταρχήν δεν μας ρωτάει κανένας εμάς τους Αγιορείτες. Και ο Πατριάρχης μας έστειλε τα προσυνοδικά κείμενα τα οποία έχουν ήδη ψηφιστεί και απλώς θα πάνε να επικυρωθούν. Κανένας δεν μας ρώτησε. Κανένας. Πρώτο. Μας είπαν ότι είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6 αυτά που έχουν ψηφιστεί για να περάσουν στη Σύνοδο και τα οποία θα επικυρωθούν στην ουσία. Ποιος ρώτησε εμάς τους Αγιορείτες, μας τα έστειλαν μόνο για επικύρωση ή για να πούμε τη γνώμη μας. Έχουμε λοιπόν εμείς σαν Ορθόδοξοι την πίστη, ποιος την κράτησε, ο Ορθόδοξος λαός, ο πιστός λαός και ιδιαίτερα οι μοναχοί. Λοιπόν, οτιδήποτε εισάγεται μέσα, έχουμε εντολή και από τους Αποστόλους και από τους Αγίους Πατέρες. Οτιδήποτε εισάγεται κενό μέσα στην πίστη μας να μην το δεχόμαστε, διότι αλλάζει το δόγμα. Αλλάζει την πίστη και αυτό δεν σώζει. Δημιουργεί αίρεση, πιστεύουμε σε έναν άλλο Χριστό, όπως πιστεύουν οι Παπικοί και οι Προτεστάντες, που περί πολλοί από τους Προτεστάντες δεν πιστεύουν ούτε στην Ανάσταση πια. Έτσι. Πώς μπορούμε με αυτούς να τους θεωρούμε εκκλησίες, πώς μπορούμε τους Παπικούς να θεωρούμε εκκλησίες τους Παπικούς που βρίζουν το Άγιο Πνεύμα, που βρίζουν τον ίδιο τον Χριστό με το πρωτείο του Πάπα και το Αλάβητο. Δηλαδή, πώς μπορούμε εμείς να ενωθούμε, εμείς θέλουμε την ένωση. Πώς δεν τη θέλουμε. Αλλά θέλουμε την επανένωση να έρθουν πάλι σε εμάς. Να έρθουν στην εκκλησία που ήταν χωρισμένη, που έχουν φύγει. Γι' αυτό και είπαμε ότι η εκκλησία δεν σχίζεται. Υπάρχουν οι εγκάθετοι που μπαίνουν στην εκκλησία, παίρνουν θέσεις, γιατί αυτά δεν τα λένε, γιατί φοβούνται. Μην τους πει ο Πατριάρχης να τους καθαιρέσει, να χάσουν τις θέσεις τους και αυτά. Δυστυχώς εμείς δεν φοβούμαστε τις θέσεις μας και να τις χάσουμε, που θα τις χάσουμε κάποια στιγμή, έτσι όπως πάμε. Αλλά το θέμα είναι ότι θέλουμε να λέμε την αλήθεια. Ο Χριστός είπε: Όποιος με ομολογήσει, έμπρος των ανθρώπων, όχι πίσω από την κουρτίνα. Και θα έπρεπε το Άγιον Όρος εν πρώτης να μην λέει ότι βαθυσεβάστος και αυτό εντάξει, βαθυσεβάστος, τους αγαπάμε και τους. Όχι να προσκυνούμε και αυτά. Θα έπρεπε να βγούμε δυναμικά και να πούμε ότι όποιος δεν ορθοτομεί τον λόγο της αληθείας του κόμμα το μνημόσυνο. Έτσι λένε οι πατέρες μας, έτσι παραλάβαμε. Ποιος το κάνει. Δεν το γνωρίζουν αυτοί. Το γνωρίζουν. Πώς δεν το γνωρίζουν. Γιατί δεν το κάνουν. Εμείς είχαμε το σχήμα το 1954. Από τότε ποτέ δεν θα συναντηθεί ο Ορθόδοξος Εκκλησία να μιλήσει για δογματικά θέματα γενικότερα. Γιατί αυτά δεν είναι και πολύ σοβαρά τα θέματα που θα μιλήσουν. Ο Απόστολος Παύλος μιλάει για νοθεσία. Δεν μιλάει για να κάνουμε διάλογο και να βρεθούμε κάπου στη μέση. Λέει, αιρετικό άνθρωπο, μετά πρώτης και δευτέρας νοθεσίας παρετούν. Ειδών ότι ούτως εξέστραψε. Ότι έχει ξεφύγει από την ευθεία οδό και δεν μπορεί να επανέλθει. Μετά πρώτη και δευτέρα νοθεσία. Εμείς κάνουμε διαλόγους, όχι νοθεσίες, που θα πρέπει η Ορθόδοξη Εκκλησία να διακηρύττει και να διατρανώνει ότι η μόνη πίστη που σώζει είναι ο Ορθόδοξος πίστη. Αυτό φυσικά έχει απαγορευτεί τώρα εδώ και 10 χρόνια στην Αμερική, ότι όποιος διακηρύσει ότι έχει τη μόνη αλήθεια θα πρέπει να διώκεται. Δηλαδή και εμείς πρέπει να διωκόμαστε. Τότε να κάψουμε τα βιβλία των Αποστόλων, να κάψουμε των Αγίων Μαρτύρων, να κάψουμε τα αγιολόγια, τα μαρτυρολόγια.
τους Αγίους Πατέρες για να κάνουμε μια καινούργια θυσία. Που να λέει ότι εντάξει, όλοι σώζονται, ότι αυτό να γίνουμε κι εμείς να μην βγάλουμε το ράσο αφού και σώζονται όλοι. Να, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ή θα ακολουθήσουμε τους Αγίους Πατέρες και αυτά που λένε και τον βίο τους και τα λεγόμενά τους, ή καλύτερα να πάμε να γίνουμε κι εμείς παπικοί. Όποιος θέλει, όσοι θέλει, όποιος ομελθεί. Κανέναν δεν ανάγκασε ο Χριστός. Ακόμα και στους μαθητές του, του είπε το εξής: μη θέλετε κι εσείς να υπάγετε, λέει, στους 12. Ο Χριστός δεν έχει ανάγκη από εμάς. Εμείς έχουμε ανάγκη τον Χριστό. Η Εκκλησία δεν σώζεται από εμάς. Αυτό που λένε θα σώσετε εσείς στην Εκκλησία, αυτό είναι συκοφαντία. Είναι γελίο αυτό που λένε. Δεν τη σώζουμε εμείς στην Εκκλησία. Εμάς μας σώζει η Εκκλησία. Αλλά πώς μας σώζει όταν παραμένουμε εντός της Εκκλησίας? Και πώς παραμένουμε εντός της Εκκλησίας όταν είμαστε οργανικά ενωμένοι με τον Κύριο ημών Ιησού Χριστό μέσω της ζωής μας και μέσω του ορθού δόγματος? Και η ζωή έχει σημασία φυσικά. Να είμαστε σωστά, να ζούμε με τον σωστό τρόπο και να εκπληρώνουμε τις εντολές του με μετανία, να συμμετέχουμε στα μυστήρια της Ορθοδόξης Εκκλησίας μας, αλλά κυρίως να έχουμε το δόγμα των πατέρων μας και να το τηρούμε απαρακλήτως. Αυτό είναι. Αυτό έχουμε παραλάβει. Όποιος άλλος θέλει, ας πάει και πάνω. Ο ελληνικός λαός είναι ενημερωμένος ή οι ομάδες όπως τώρα είμαστε εμείς είναι ενημερωμένος και βάζει κανένας εφημερίδα. Οι εκκλησίες, ας πούμε, ενημερώνουν. Δεν τα λένε όλα. Ένα κεραίος που δεν πιστεύει σε αυτό. Ο κύριος συμφωνάζει. Το λέει στον κόσμο του. Το λέει στον ναό. Και να σοφοριστέμε και ο λαός. Υπάρχουν ιερείς που τα λένε και φωνάζουν. Υπάρχουν άλλοι ιερείς που δεν τα λένε. Αλλά όποιος θέλει να μάθει. Όποιος θέλει να μάθει και όποιος θέλει να σώσει την ψυχούλα του, θα τη σώσει. Το μόνο που δεν νοιάζει το λαό αυτή τη στιγμή είναι για τα πνευματικά. Φυσικά και αυτό είναι ένα σχέδιο που ρίξανε για αυτή την οικονομική κρίση που στην ουσία δεν υπήρχε, την δημιουργήσανε για να μπορεί να αποπροσανατολιστεί ο πιστός από την πνευματική εργασία που πρέπει εν πρώτης να έχει, έτσι ώστε να ξεφύγει από εκεί και να μην κοιτάει τη σωτηρία της ψυχής του. Αλλά το πρώτο πράγμα που πρέπει ένα πιστός να κοιτάει είναι η σωτηρία της ψυχής μας. Είμαστε εφήμενοι και φεύγουμε. Και ότι θα δώσουμε φρικτό λόγο στο κριτήριο του Ιησού Χριστού. Αυτό πρέπει συνέχεια να το έχουμε προοφθαλμό μας και τότε θα δείτε ότι ούτε θα φοβόμαστε τις απειλές τους ούτε τίποτε. Γιατί η ψυχή, όπως λέμε στην Κρήτη, παίρνει μόνο ένας. Ένας παίρνει. Και αυτός, όταν θα πάμε μπροστά να σταθούμε, δεν έχει δικαιολογίες τύπου, ξέρετε, φοβήθηκα, δηλίασα, δεν έπρεπε να πω την αλήθεια, αλλά με καταδιώκανε ότι μου λέγανε μην μιλάω. Δεν έχει τέτοια. Γιατί θα μου προβάλλει τους Άγιους Μάρτυρες, τους πατέρες, και θα πούνε αυτοί γιατί δεν φοβήθηκαν. Αυτοί γιατί διώχτηκαν. Αυτοί γιατί μαρτύρησαν. Εσύ τι έπαθες για μένα. Και γιατί δεν έλεγες την αλήθεια. Φοβόσουνα, ντρεπόσουνα, και εγώ ντρέπομαι για σένα. Λοιπόν, πρέπει εν πρώτης ο λαός θέλει. Διότι ο λαός έχει μεγάλη δύναμη. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να πούμε. Μιλήστε στους ιερείς σας, ενημερωθείτε, να νοιάζεστε για την πίστη μας και για την ψυχή σας. Και όλοι μας αυτό πρέπει να κάνουμε. Γι' αυτό και ενημερώνουμε. Γι' αυτό και μιλάμε. Πιστεύετε ότι αυτή η προφητεία που λέει ότι μία μέρα θα γυρίσει το νέο ημερολόγιο στο παλιό, θα γίνει αυτό? Πατέρα, έχω ακούσει αυτό. Δεν την ξέρω. Αυτή ένα μακάρι να γίνει. Κάνει να γίνει αυτό, γιατί δεν έπρεπε το νέο ημερολόγιο να υπάρξει νέο ημερολόγιο και σχίσμα του νέου ημερολόγιο, γιατί διχάστηκε ο λαός. Και πρέπει αυτό το πράγμα να αποκατασταθεί κάποια στιγμή. Πρέπει να αποκατασταθεί. Και αυτό γράψαμε και μέσα στην ομιλία μας. Ένα από τα θέματα ήταν, λένε ότι υπάρχουν, λέει, διάφορα προβλήματα. Ποια είναι τα προβλήματα που δεν έχουν λύσει οι Αγίοι Πατέρες? Το ότι η Ορθόδοξη πίστη είναι μόνο η αλήθεια, που προσπαθούν αυτό να το. Δηλαδή αυτό το πράγμα που γίνεται τώρα. Αν ζούσανε ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός, ο Άγιος Μάξιμος ο Ομολογητής, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παναμάς, αυτά τα τεράστια αναστήματα, θα κλαίγανε με την κατάσταση και την κατάντια του κλήρου μας, του μοναχισμού, που δεν τους έχουμε βάλει φαλάκι. Που κηρύττουν τέτοια πράγματα και εμείς απλώς μιλάμε και λέμε, εντάξει, δεν θέλουμε να πιάσουμε τα άκρα. Αλλά αυτό που κάνουν είναι ακραίο. Καταλύουν την πίστη μας και εμείς καθόμαστε και κοιτάμε. Δεν γίνεται αυτό. Δεν πρόκειται να ακολουθήσουμε. Πατέρα, ξέρετε κάτι? Παρατηρώ σε όλα τα επίπεδα την κοινωνία και τον πιστό λαό και γενικότερα την κοινωνία υπάρχει μία
Δεν υπάρχει αντίδραση γενικά σε ό,τι μας κάνουνε, γιατί αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι η Ελλάδα δέχεται μια πολυμέτωπη επίθεση, όπως είπατε κι εσείς, ακόμα και το οικονομικό. Το έχουν σαν προμετωπίδα για να περάσουν και τα υπόλοιπα και τη διάβρωση της πίστος κτλ. Αλλά δεν υπάρχει καμιά ουσιαστική αντίδραση από το λαό. Δηλαδή είναι σαν να έχουν πάψει οι αντιδράσεις. Διάβαζα τις προάλλες, νομίζω στη σύνοδο της Φεράρας Φλωρεντίας που είχε γίνει, αντιδράσανε πρώτα απ' όλα γιατί και τότε υπήρχαν επισκόποι που είχαν λυγίσει και ήταν έτοιμοι να υποταχθούνε. Υπογράψανε. Αλλά υπήρχε τότε και ο λαός όμως που έκανε δυναμικές αντιδράσεις. Γι' αυτό λέω και είχα με τον αδελφό τον Περικλή που ήρθαμε πριν μαζί, μου έλεγε πριν ας πούμε ο Περικλής ότι στην ενορία του πάει και προσπαθεί να τους κουβεντιάσει και τον πιάνουνε από τα μαλλιά. Δηλαδή που προσπαθεί να τους πει ποιο είναι το ορθός δρόμος και η ορθοπραξία ποια είναι. Και τον πιάνουν από τα μαλλιά και τον έχουν βγάλει φανατικό κτλ. Λοιπόν, τελικά, δηλαδή, θα πρέπει να έχουμε δυναμική αντίδραση ή απλά να τα λέμε χλιαρά. Να σας πω το άλλο. Να έχουμε η αντίδρασή μας να είναι μέσα στα εκκλησιαστικά πλαίσια. Δεν πρόκειται να πιάσουμε όπλα και να πάμε να κάνουμε αυτό που κάνουν οι τζιχαντιστές. Θα κάνουμε αυτό που έκαναν οι πατέρες. Θα διαμαρτυρόμαστε, δεν θα ακολουθούμε νέες δοξασίες και θα λέμε την αλήθεια. Και ας μας κάνουν ό,τι θέλουν. Αυτοί φορτωτομούν το λόγο της αλήθειας. Ήδη με πήρανε τηλέφωνο οι ιερείς από τα Χανιά που τους δεν τους επιτρέπουν να μιλάνε για τη Σύνοδο. Και στους μοναχούς. Και εμένα βγάλανε εγκύκλιο. Σας διαβάζω τι λέει εγκύκλιος. Αφού λέει δύο θέματα, τρία. Το τέταρτο θέμα λέει ο πατήρ Σάββας Λαβριώτης εκ της Ιεράς Μονής Μελής της Λαύρας Αγίου Όρους είναι ανεπιθύμητος στην Μητροπολή μας. Και παρακαλείστε προς τους Έλληνες τώρα, έτσι, αλλά και τον κόσμο, να μην έχετε κοινωνία μαζί του. Λες και μελετικός. Συγγνώμη, είναι αφορισμένος δηλαδή. Ακόμα όχι. Άγεται και φέρεται στην επαρχία μας, υβρίζει τον Πατριάρχη, παρουσιάζεται εις τοπικό, παρουσιάζομαι πολλά προσφορές, παρουσιάζεται εις τοπικό τηλεοπτικό μέσο αναφαδίας, καθώς και σε εκδηλώσεις που αντίκειται προς την Αγία και Ιερά Μεγάλη Σύνοδο. Επίσης σε γάμα, που έστεινα στο Πατριαρχείο, στην Ιερά Κοινότητα και στη Μονή μου, με κατηγορούν πως διχάζω, τρομοκρατώ το πιστολαό, τον παραπληροφορώ, πως κυκλοφορώ με συνοδεία μπράβων και με χρυσαυγίτες και πηγαίνω σε εκδηλώσεις, πολλές εκδηλώσεις που γίνονται, εναντίον της λεγόμενης Αγίας και Μεγάλης Συνόδου. Αυτά μας κατηγορούν τώρα. Γιατί δεν τους προκαλείτε σε ένα διάλογο, τηλεοπτικό διάλογο. Το είπα στο πρωτοσύγκελο στην τηλεφωνική μας επικοινωνία που είχαμε. Το είπα στο πρωτοσύγκελο. Όχι, και δεν είναι εκεί. Θα το αναφέρετε. Από τη τηλεόραση, δηλαδή σε ένα κανάλι που θα βγείτε τηλεοπτικό. Σας το είπα, όταν με πήρε ο πρωτοσύγκελος, με πήρε και μου είπε ότι θα σας διαβάσω λίγο τι έγραψα για να καταλάβετε. Πραγματικά ξεπέρασαν τον εαυτό τους και κάθε επιστημονική φαντασία. Δεν θα ασχολούμαι καν με τέτοιες κακοήθειες και συγκοφαντικές δυσφημίσεις, διότι όλοι όσοι γνωρίζουν στην Κρήτη τον πατέρα Σάββα, καταλαβαίνουν πως αυτό γίνεται επειδή ως αγιορείτες όντως πληροφορούν ορθόδοξα και έγκαιρα τον κόσμο. Άλλωστε, η εκδήλωση που έγινε με καλεσμένο τον πατήρ Βασίλειο Κοντικάκη και άλλους ήταν ως αντίβαρο της παρουσίας μας, της έγκυρης πληροφόρησης που παρέχουμε στον κρητικό λαό. Όπως επίσης γνωρίζω πως ο αγαπητός και παραδοσιακός επίσκοπος Χαρίων κύριος Δαμασκηνός, που πολύ τον εκτιμώ και τον αγαπώ, έχει πέσει θύμα πλαπληροφόρησης, ιδιαιτέρως από τον πρωτοσύγκελό του και διαφόρους καλοθετητάδες για το τι έχει συμβεί. Και γι' αυτό το λόγο εξηγούμε. Πρώτον, όντως, το τηλεοπτικό κανάλι Νέα Τηλεόραση μου απίφθινε πρόσκληση να παρουσιαστώ ζωντανά για να μιλήσουμε για την κάρτα του πολίτη, για το θέμα της Συνόδου και καθώς και άλλα. Ο καθένας μπορεί να δει τι υπόθηκε στην εκπομπή και να βγάλει τα συμπέρασματά του, αφού είναι αναντημένος στο διαδίκτυο. Σε καμία περίπτωση δεν εξήφισα πρόσωπα και ιδιαίτερα τον Πατριάρχη και δεν κακολόγησα κανέναν. Αλλά υπόθηκε η αλήθεια.
Ο πρωτοσύγγελος που επικοινώνησε τηλεφωνικά μαζί μου πριν την εκπομπή μου είπε πως δεν έχω ευλογία να παρουσιαστώ στο κανάλι. Το απάντησα πως δεν είναι στη δικαιοδοσία της Εκκλησίας και δεν μπορεί να μου το απαγορεύσει όπως έχουν κάνει για τους εκκλησιαστικούς χώρους που φυσικά το τηρώ. Μου έχουν πει να μην μιλάω σε εκκλησίες. Εξάλλου, τους κάθε λογής αιρετικούς τους αφήνουν ελεύθερους να μιλούν στην τηλεόραση, στο ραδιόφωνο, σε συγκεντρώσεις κλπ. Σε αυτούς γιατί δεν κάνουν συστάσεις να μην ομιλούν στον ποιμνιό τους που τους το έχει εμπιστευτεί το Άγιο Πνεύμα? Αυτό ισχύει μόνο για έναν αγιορείτη που λέει την αλήθεια? Όσον αφορά την παραπληροφόρηση και για την κοινωνιολογία, αυτά είναι συκοφαντίες που εύκολα κάποιος το αντιλαμβάνεται όταν δει την εκπομπή. Δεύτερον, με συκοφαντούν πως δεν έχω ευλογία από το μοναστήρι μου και μιλώ και το κάνω από μόνος μου. Στο μοναστήρι μου ήδη έχω δηλώσει πως δεν κάνουμε υπακοή όταν πρόκειται για ανήθικα ή για δογματικά θέματα. Εξάλλου, έχω την ευλογία του πνευματικού μου πατρός και 300 ερημητών που με ενθαρρύνουν να μιλήσω, διότι αυτοί δεν έχουν το βήμα που εμείς έχουμε. Τρίτον, με συγκοβαντώνουν υπόστατα που προσπηγαίνουν σε εκδηλώσεις, πολλές εκδηλώσεις, μία έγινε, που αντίκειται στη Μεγάλη και Αγία Σύνοδο. Στη μόνη εκδήλωση που παρευρέθηκα ως ακροατής και όχι ως ομιλητής ήταν τη συνάξεως των Ορθοδόξων Ρητών και της Εστίας Πατερικών Μελετών Άγιος Μάκος Ευγενικός με ομιλητή τον κύριο Κυριάκο Κυριαζόπουλο, καθηγητή Εκκλησιαστικού Κανονικού Δικαίου, δικηγόρο Παραλίου Πάγων και θεολόγο, που αυτή έγινε για ενημέρωση και όχι για πολεμική τη συνόδο. Ήδη έχει αναρτηθεί στο διαδικτύο και μπορεί και ο καθένας να τη δει για το λόγο του αληθές. Τέταρτον, με συκοφαντούν πως σχετίζομαι με τη Χρυσή Αυγή και κυκλοφορώ στα Χανιά με συνοδεία Μπράβο. Πράγμα τελείως ανυπόστατο, κακόβουλο και γελίο. Μπέρδεψαν τον κύριο Γιώργιο Βλαμάκη, αρχιτέκτονα, συντονιστή της εκδήλωσης στο ξενοδοχείο Ακάλι στα Χανιά με ομιλητή τον κύριο Κυριάκο Κυριαζόπουλο, ο οποίος με είχε καλέσει στην εκδήλωση που οργάνωσα, με τον κύριο Στέλιο Βλαμάκη, αρχηγό της Χρυσής Αυγής στα Χανιά. Νόμιζα πως ήταν χρυσαυγίτης αυτός. Και λένε ότι κυκλοφορώ με χρυσαυγίτες. Και μόνο από αυτό καταδεικνύεται πως θέλουν με κάθε τρόπο να με διαβάλουν, διότι θέλουν να μας φημώσουν το στόμα για να μην υπάρχουν αντιδράσεις και έγκυρη πληροφόρηση του πιστού κριτικού λαού. Πέμπτον, με ποια δικαιολογία επιβάλλουν στους ιερείς τους να μην έχουν επικοινωνία μαζί μου? Μήπως είμαι αιρετικός? Θέλουν να εφαρμόσουν τους κανόνες κανονικού δικαίου στο πρόσωπό μου και τη σωρία παραβάσεων των ιερών κανόνων του Οικουμενικού Πατριάρχου και τη σωρία των παραβάσεων των ιερών κανόνων του Οικουμενικού Πατριάρχου δεν τις βλέπουν? Ως προϊστάμενό τους, δεν θα τον ελέγξουν κάποτε ότι δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας? Αλλά το πρώτο είναι αρεστός στον Πατριάρχη, ενώ το δεύτερο θα τον εξόργιζε και θα τους δημιουργούσε προβλήματα και θα είχαν προβλήματα με τις θεσούλες τους. Γιατί όλα αυτά που προαναφέραμε μας οδηγούν αβίαστα στο παραπάνω συμπέρασμα. Και μην προφασίζονται πως επειδή είναι Πατριάρχης δεν μπορούν να τον ελέγξουν, διότι περισσότεροι και μεγαλύτεροι ελληνικοί ανά τους αιώνας ήταν Πατριάρχες. Και κλείνω λέγοντάς τους. Λυπάμαι πολύ Άγιε Χανίων και λυπή, αλλά κανένας εκφοβισμός, κανένας περιορισμός και οτιδήποτε άλλο κάνετε εσείς ή οποιοδήποτε δεν πρόκειται με τη χάρη του Κυρίου μου Ιησού Χριστού να μας σταματήσει να διατρανώνουμε την διαχρονική αλήθεια του Ευαγγελίου, των Αγίων Πατέρων και της καθημαγμένης από τα αίματα του μαρτύρου μας ορθόδοξης πίστης. Πρώτον, διότι όλα σα λέτε για μένα είναι ανυπόστατα, ψευδή και συκοφαντικά, και δεύτερον, διότι έχουμε εντολή από τον ίδιο τον Δομήτρα της Εκκλησίας να ομολογούμε την αλήθεια έμπροσθεν των ανθρώπων και κάτι άλλο. Τέλος πάντων. Αυτά. Καλό αργό. Δεν γίνεται να, δηλαδή, να μην λέμε την αλήθεια και να μας διαβάλουν και δεν μας αφήνουν. Ναι, του είπα. Στην τηλεφωνική επικοινωνία του λέω, ελάτε και εσείς άμα θέλετε και ας συνδιαλέξουμε να δούμε ποιος έχει την αλήθεια. Ναι, ναι. Αν η σύνοδος είναι καλή ή είναι ληστρική. Αυτό πρέπει να γίνει. Ή του λέω κανονίστε να κάνουμε μια εκπομπή για τον κριτικό λαό και να διαλεχθούμε. Αλλά όχι, εμείς δεν μπορούμε να πληροφορούμε, γι' αυτό και βγάλανε. Μην πληροφορήσετε από αυτούς, μόνο από εμάς. Αλλά στην εκδήλωση που κάνανε, που είχαν καλεσμένο τον κύριο Γοντικάκη, τον πατέρα Γοντικάκη, τον κύριο Γεσολόπουλο και τον κύριο Ζορμπά, που είναι ο διευθυντής στην Ορθόδοξη Ακαδημία, δυστυχώς κανένας από τους ερωτώντας δεν πήρε απάντηση. Κανένας. Και αυτό μπορεί να το διαπιστώσει όποιος ακούσει την εκδήλωση. Δυστυχώς. Δεν είναι δικά μου τα λεγόμενα. Την άκουσα κι εγώ. Δεν πήγα, αλλά την άκουσα. Τι γίνεται με το θέμα που αφορά
αφορισμού των πιστών οι οποίοι δεν θα σεβαστούν τις αποφάσεις της Συνόδου. Πώς θα το μεθοδεύσουν αυτό? Αυτό είναι στο 24 Φεβρουαρίου, νομίζω. Για την επιβολή. Για την επιβολή, τώρα αποφάσισαν. Θα αποκλειστούμε από τις εκκλησίες και όσους. Μα και εμείς δεν θα πηγαίνουμε σε εκκλησίες αυτές που ακολουθούν αυτή τη σύνοδο. Θα πηγαίνουμε σε εκκλησίες που δεν τις ακολουθούν. Δεν πιάνει αυτός ο αγωνισμός. Δηλαδή πάμε για σχίσμα, συγγνώμη. Όχι, δεν πάμε για σχίσμα. Δεν πάμε για σχίσμα, όχι. Δόξα τω Θεώ, η εκκλησία του Θεού δεν σχίζεται. Αυτό που λέτε δεν ισχύει. Το ότι πάμε για σχίσμα και πρέπει να προσέξουμε, η εκκλησία του Χριστού δεν σχίζεται. Δεν σχίζεται. Αποσχίζονται κάποιοι που δεν την ακολουθούν. Ναι, αποσχίζονται, σωστά. Ναι, αποσχίζονται. Και αυτό δηλαδή θα αποσχιστούν οι αιρετικοί. Θα αποσχιστούν αυτοί που δεν ακολουθούν και θα συνταθούν όσο πληροφορίες. Συγγνώμη, επειδή έχω διαβάσει τους Άγιους Πατέρες, λίγα πράγματα, δεν είμαι θεολόγος, αλλά έχω διαβάσει ότι ο Άγιος Γρηγόριος ο θεολόγος έχει πει ότι είναι καλύτερο να χωριστείς από κάποιον που είναι αιρετικός, καλύτερος ο πόλεμος, παρά να ειρήνη με έναν αιρετικό. Έτσι. Ναι, ναι, σωστά. Συμφωνούμε. Και δεν είναι για να τους μισούμε, αλλά για να τους βοηθήσουμε. Είναι κάποια ερώτηση, μήπως θέλει κάποιος άλλος να ρωτήσει κάτι για να κάνει. Έχω διαβάσει μνημόνιο θρησκευτικό από το 2016 μέχρι 2020, που 2000 του χρόνου θα αφαιρέσουν τέμπλο από ορθόδοξους νεούς. Είναι το πρώτο βήμα τους. Και μέχρι τέλη 2020, δεν ξέρω αν έχει διαβάσει, μετακίνουν πράγματα, τα απαγορεύσουν καλοκαιρινούς μήνες, κουτία λειτουργία πρωινές ώρες. Για το υπερμνημόνιο. Να μας απαγορεύσουν πολλά πράγματα επί 4 χρόνια. Πόλεμος. Μερικοί ήρθαν και με βρήκανε στο Άγιον Όρος και μου λένε αυτά δεν ισχύουν. Τους λέω κοιτάξτε, αν θα ισχύουν ή όχι θα φανεί στο μέλλον. Εμείς ξέρουμε όμως κάτι που είναι πολύ πιο χειρότερο που θα γίνει. Μου λέει τι, όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, όταν θα έρθει, θα κάνει πολύ χειρότερα από αυτά. Όχι μόνο τέμπλο θα καταργήσει και ράσο και τέτοια, θα διώκονται οι χριστιανοί στο βουνό, στα βουνά. Λοιπόν, πότε θα γίνει αυτό δεν το ξέρουμε, αλλά πρέπει να είμαστε ενήμεροι και να βλέπουμε τους καιρούς. Γιατί βλέπουμε τώρα ότι ο διάβολος έχει κληθεί και προσπαθεί να καταλύσει την ορθόδοξο πίστη. Και όπως έλεγε ο μακαριστός Μυτιληναίος το 1984 σε μια από τις ομιλίες του που έκανε που εξηγούσε την Αποκάλυψη, έλεγε το εξής. Αυτά τα πράγματα φυσικά λέει, μπορούν να γίνουν σε 500 χρόνια. Μπορεί να γίνουν σε 300 χρόνια. Μπορεί να γίνουν σε 100. Αλλά προσέξτε λέει, μπορεί να γίνουν και σε 30. Λοιπόν, να είμαστε έγκυροι ενημερωμένοι, αληθινά πιστοί, σε επαγρύπνηση, εμπρότες να έχουμε πνευματική ζωή, που αυτό είναι το σημαντικότερο, γιατί η δεύτερη παρουσία του Χριστού για μας είναι η αναχώρησή μας από αυτή τη ζωή, έτσι, αυτό είναι το σημαντικό, να έχουμε την ίμη θανάτου, να είμαστε ενωμένοι με τον Χριστό μέσω της προσευχής, γιατί η προσευχή έχει τη δύναμη να μας σώσει και να μας οδηγήσει στη σωτηρία μας και δεν πρέπει να παραβλέπουμε την προσευχή γιατί δυστυχώς πολλοί πιάνονται με όλα αυτά τα πράγματα, δεν λέω ότι δεν πρέπει να τα παίρνουν και εμείς ενημερώνουμε με τον πιστό λαό ότι είναι πολύ σημαντικό και θέμα σωτηρίας αλλά η προσευχή δεν πρέπει να χάνεται, ούτε πρέπει να αποκτούμε εμπάθεια για αυτούς τους ανθρώπους. Γι' αυτό και στο τέλος γράφω και κάτι άλλο, δεν σας το διάβασα, αλλά επειδή τους λέω ότι εγώ ήδη τους έχω συγχωρέσει για αυτά που μου κάνουν στην Κρήτη, έστω και αν αυτοί συνεχίσουν την πολεμική τους. Αλλά θα ήταν φρόνημα από μέρος τους να τους σταματήσουν εδώ. Πρέπει να συγχωρούμε και αυτούς που μας καταδιώκουν και να προσευχόμαστε για αυτούς, για τη σωτηρία τους. Γιατί ο Θεός θέλει πάντα σωθήνει και σε πείνουν σε αλητία σε αυτήν. Μπορεί να είναι βαρτή, μπορεί να είναι από τη μασονία. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς θα έχουμε την πορεία μας, θα προσευχόμαστε για όλο τον κόσμο, ειδικά για αυτούς που μας διώκουν, γιατί είναι εντολή του Χριστού. Αλλά θα παραμείνουμε πιστοί άκρη θανάτου. Έτσι. Πατέρ μου, με τους προφήτες, γιατί καμία αναφορά? Δεν με ρωτήσατε. Με τους προφήτες τι γίνεται, ποιος είναι ο ρόλος τους και πώς θα τους δέχεται το σύστημα? Κοίταξε, όταν θα έρθουν οι προφήτες, εμείς χαριετιζόμαστε στο Άγιον Όρος, θα βγουν οι επίσκοποι, ο Πατριάρχης και ο Αρχιεπίσκοπος και θα τους πούνε από πού πήρατε ευλογία να διδάσκετε. Λοιπόν, από πού πήρατε ευλογία να διδάσκετε? Λοιπόν, πατέρ μου, οι προφήτες προηγούνται του Αντιχρίστου. Μάλλον δεν προηγούνται. Ταυτόχρονα. Αυτοί θα βγουν
μας λέει η Αποκάλυψη, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, θα εμφανιστούν για να ελέγξουν τον Αντίχριστο και να ειδοποιήσουν, να προειδοποιήσουν τους πιστούς μη συνταχτούν μαζί του, διότι αυτός θα είναι ο Αντίχριστος. Να καταδείξουν και να ελέγξουν τον Αντίχριστο. Να σας ρωτήσω λίγο. Σε σχέση με τους Εβραίους, οι προφήτες τι είναι για αυτούς? Οι Εβραίοι περιμένουν τον Ηλία. Ναι, το έλεγε πριν. Ναι. Λοιπόν, οι Εβραίοι περιμένουν τον Ηλία γιατί αυτός θα είναι και βλέπετε και στο Ευαγγέλιο. Προσυμάσιμους. Ναι. Λέγανε οι Εβραίοι στον Χριστό ότι πρέπει να έρθει πρώτα ο Ηλία, οι Απόστολοι. Στον Χριστό ότι πρέπει να έρθει πρώτα ο Ηλίας. Και τους, γιατί είχαν γνώση ότι ο Ηλίας θα έρθει. Αλλά υπονοείται ο Άγιος Άνης πρόδρομος με την δύναμη του Ηλίου. Ο Ηλίας θα έρθει για τη δεύτερη για να ελέγξει τον Αντίχριστο πριν τη δεύτερη παρουσία του. Ρωτήσαν οι μαθητές του Χριστού τον ίδιο και του λένε: Κύριε, γιατί οι γραφές μας αναφέρουν ότι πρέπει να παρακαλέσει τον Πατέρα Σαββαρό να μας κάνει μια ομιλία για το. Αυτό θα ήταν πιο. Δεν ακούμε όμως για αυτούς που προηγούνται και ακούμε για αυτόν ο οποίος θα έρθει μετά. Αυτοί προηγούνται αυτού. Δεν προηγούνται. Θα είναι σύγχρονος μαζί. Όταν θα έρθει αυτός και θα εμφανιστεί, τότε θα εμφανιστούν εκεί οι προφήτες. Δεν θα έρθουν πριν από αυτόν. Μα αναφέρει ότι ερχόμενος ο Αντίχριστος θα κάνει πόλεμο μαζί τους. Ο ερχόμενος είναι. Άμα διαβάσει την Αποκάλυψη, θα δεις ότι αυτοί έχουν φυλαχθεί από τον Χριστό για να ελέγξουν τον Αντίχριστο. Δεν μπορούν να έρθουν πριν τον Αντίχριστο. Η συγκεκριμένη αποστολή τους είναι να καταδείξουν τον Αντίχριστο, να προστατεύσουν το πείμνο του Χριστού από αυτόν και να ενθαρρύνουν τους χριστιανούς. Και γι' αυτό έρχονται. Δεν μπορούν να έρθουν πριν τον Αντίχριστο. Πώς λέει πρώτο Μεσσία? Δεν το λέει πρώτο Μεσσία. Για τους Εβραίους η Παλαιά Διαθήκη πρώτο Μεσσία. Αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα που θα το κάνουμε άλλη φορά. Να πω κάτι σε αυτό. Υπάρχει ένα έτσι μυστηριώδες, ένα ανοιχματικό χωρίο μέσα στην Αποκάλυψη που λέει «Σήκω και καταμέτρησε λέει το ναό». Επειδή αυτό είναι πολύ μεγάλο ναι. Και το εξηγεί πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, μήπως έρχονται για τον οικουμενισμό, δηλαδή θα έχει αλλοιωθεί η πίστη. Έχει σχέση αυτό με τον ναό και με τον ναι. Οικουμενισμό, ναι. Γιατί έχει σχέση με την εκκλησία, τα όρια της εκκλησίας, γιατί υπάρχουν δύο μετρήσεις. Όπως ναι. Λέει και ο μακαριστός Αθανάσιος Μητυλαίος. Υπάρχει μια μέτρηση που κάνει ο ίδιος ο Άγγελος και υπάρχει μια μέτρηση που κάνει ο Άγιος Ιωάννης. Την πρώτη την κάνει ο Άγιος Ιωάννης και τη δεύτερη την κάνει ο Άγγελος στην Ιερουσαλήμ. Αυτά έχουν σχέσεις με τα όρια της Εκκλησίας, διότι λέει μέτρησε τον ναό και άσε την αυλή για τα έθνη. Ναι. Όντως έχουν σχέση με αυτό, αλλά τώρα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ναι, εντάξει. Ναι. Θα έρθει μια άλλη φορά από την Σάββα να μας μιλήσει γι' αυτά. Να ευχαριστήσουμε τον πατέρα Σάββα που έκανε τον κόπο πραγματικά σήμερα να παρευρεθεί εδώ κοντά μας, να μας ενημερώσει για την Αγία και Μεγάλη Σύνοδο, όπως τουλάχιστον ονομάζεται. Να πω το εξής, ότι οι ΕΜΕ δίωξαν και εμάς διώξουσε, είπε ο Χριστός. Και νομίζω ο πατέρα Σάββα το ξέρει περισσότερο από όλους και από ταπείνωση δεν σας ανέφερε ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε δέχεται έναν απεινή διωγμό από διάφορα κέντρα, δεν χρειάζεται να αναπτυχθώ. Και πρέπει όλοι να είμαστε κοντά σε όλους όσους αγωνίζονται. Αν μου επιτρέπετε μόνο να προσθέσω κάτι σε όλα αυτά που είπε για το θέμα το πώς μπορούμε να αντιδράσουμε. Θα σας πω πολύ σύντομα δύο πράγματα. Είπε μια κυρία για την πολιτική πριν. Αν αυτή τη στιγμή είχαμε έναν ευσεβή πρωθυπουργό και έλεγε ότι ξέρετε αυτή η σύνοδος δεν θα συγκληθεί, δεν θα γινόταν αυτή η σύνοδος. Αυτό να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας, διότι αν είχαμε τη δυνατότητα πολιτικά να πιέσουμε τα πράγματα, δεν θα γίνονταν αυτή η σύνοδος. Αν έπαιρνε ο Πούτιν παράδειγμα απόφαση και έλεγε, αλλά και ο δικό μας πρωθυπουργός, των 10 εκατομμύριων εδώ που είμαστε στην Ελλάδα και των υπολείπων που είναι στο εξωτερικό πολύ περισσότερο. Λοιπόν, αλλά αυτό το ένα. Και το δεύτερο. Όπως έχουμε ξαναπεί, δυστυχώς πολλοί δεν φοβούνται τίποτα, είτε είναι κληρικοί, είτε είναι λαϊκοί, είτε είναι πολιτικοί, είτε δεν ξέρω εγώ τι. Φοβούνται μόνο ένα πράγμα. Την δημοσιότητα. Λοιπόν, οπότε αν θέλετε να είσαστε και ενημερωμένοι για τη Μεγάλη Σύνοδο, αλλά αν θεωρείτε ότι μπορούμε να έχουμε ένα βήμα λόγου, να είσαστε κοντά στον Ορθόδοξο τύπο. Και βλέπετε και εμείς στηρίζουμε αυτή την προσπάθεια που κάνει ο πατήρ Σάββας και άλλοι αγιορείτες φυσικά, διότι είναι άλλοι 300 αγιορείτες έτσι σε γενικό αριθμό. Και έχουμε και την ευλογία 4 Οικουμένων. Και την ευλογία 4 Οικουμένων. Όχι, δεν ρεκόρτη, γιατί και αυτοί καταλαβαίνουν. Ναι. Φοβούνται τη δημοσιότητα. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να συσπηρωθούμε όλοι, διότι αυτό το όπλο υπάρχει, σαν χριστιανοί, η δημοσιότητα, ο λόγος, η συγγραφή. Και η προσευχή. Και η προσευχή βεβαίως και να προσέχεστε για το εξής, πάτερ, αν μου επιτρέπετε, μέχρι τις 16 που είναι να συγκληθεί η σύνοδος, δεν σημαίνει ότι ο Θεός δεν μπορεί να την ακυρώσει. Αν προσευχηθούμε όλοι, θα
θα δει ο Θεός τα κάνει. Και αν την επιτρέψει πάλι, για κάποιο λόγο θα είναι. Λοιπόν, μακρηγόρησα να ευχαριστήσουμε πραγματικά και να εξητήσουμε την ευλογία του πατρός Σάββα και τον πατέρα μας φυσικά εδώ και όλων των πατέρων οι οποίοι αγωνίζονται και μην ξεχνάμε ότι σε όλους αυτούς βρίσκονται και όσοι συμμετείχαν και σε άλλες ημερίδες και όσοι συνεχώς γράφουν. Ο πατήρ Γεώργιος ο Μεταλληλός, ο πατήρ Θεόδωρος ο Ζήσης, ο πατήρ Σαράντης Σαράντος κτλ. Λοιπόν, επίσκοποι, τους ανέφεραν εσείς, γι' αυτό δεν τους αναφέραν. Δύο ανέφεραν, τρεις ανέφεραν, μόνο τους αδίκους. Και είναι και πολλοί άλλοι. Λοιπόν, προσευχή να δείξει ο Θεός που θα κατευθυνθούμε, να μην κάνουμε εσπευσμένες κινήσεις και από εκεί και πέρα είπαμε εδώ θα είμαστε πάλι, θα ξανακαλέσουμε τον Πατέρα Σάββα να δούμε μετά τη σύνοδο, αν συγκληθεί τελικά, τι θα γίνει. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε όλους, θα βάλω το δεύτερο ρυθμό. Ωραία, εισοδόν ειρήνης. Θα ακολουθήσει ένα μικρό κέρασμα, επειδή είναι τελευταία ομιλία, ένα μικρό κέρασμα στην έξοδο. Και εν τάφο κατήλθες αθάνατε, αλλά του άδου καθήλες η δύναμη και ανέστης ως νικητής Χριστέ ο Θεός, γίνεξ ημιροφόρης δεξαμένος χαίρεται. Της Αποστόλης ειρήνη δωρούμενος, ότις πεσούς υπαρέχων Ανάσταση. Χριστός Ανέστη, εκ μικρό θανό το Θεό το Πατή σας και της ετισνήμας ζωή χαρισάμενος. Αληθώς, ευχαριστώ.